Ο Νέιθαν Σκοτ, ένας βετεράνος πεζοναύτης, έλεγχε μια καινή ενοικιαζόμενη καλύβα στο Wyoming λίγο πριν ξεσπάσει μια χιονοθύελλα. Νόμιζε ότι ήταν μια απλή δουλειά, μέχρι που ο γερμανικός του πειμενικός έκο ξαφνικά άρχισε να γαυγίζει φρενιδικά και να γρατζουνάει απεγνωσμένα την μπροστινή πόρτα. Ο Νέιθαν άνοιξε την πόρτα, η οποία ήταν ξεκλείδωτη, και μέσα, στο θανάσιμο κρύο, βρήκε μια νεαρή γυναίκα να τρέμει καθισμένη σε ένα σπασμένο αναπηρικό καροτσάκι. Ισχυρίστηκε ότι ο αραβωνιαστικός της την είχε εγκαταλείψει. Όμως, καθώς η καταιγίδα μενόταν έξω, ο Νέιθαν συνειδητοποίησε ότι κάτι πολύ πιο επικίνδυνο από τον καιρό βρισκόταν εκεί, σε εκείνο το δωμάτιο μαζί του. Παρακαλούμε, υποστηρίξτε μας εγγραφόμενοι στο κανάλι. Ο άνεμος σε αυτό το μέρος του Wyoming δεν φυσούσε απλώς, αλλά σκούπιζε και καθάριζε τις ψηλές πεδιάδες και σφύριζε μέσα από τα πεύκα της οροσειράς Wind River με έναν ήχο που έμοιαζε με μακρινή προειδοποίηση. Ο Νέιθαν Σκοτ ένιωσε την αλλαγή στην πίεση πριν τη δει. Στεκόταν στη βεράντα της απομονωμένης καλύβας του, με τα χέρια στηριγμένα στο κυκλίδωμα. Ήταν ένας ψηλός άντρας, με τη λεπτή, ανθεκτική δύναμη κάποιου που είχε περάσει τη ζωή του σε δύσκολες συνθήκες. Τα καστανά μαλλιά του ήταν λίγο μακριά, ατίθασα και με ασημένιες αντάβια στα κρόταφα, αν και ήταν μόλις 40 ετών. Το πρόσωπό του ήταν ταλαιπωρημένο, χαραγμένο με ρητίδες από τον ήλιο και το άγχος που τον έκανα να φαίνεται σκληρός, μέχρι να δει στα μάτια του ήταν ένα βαθύ, ήρεμο γκρι, σημαδεμένα από μια βαθιά, επίμονη θλίψη. Μια πυκνή, καλοφτιαγμένη γενιάδα κάλυπτε τα σημάδια στο σαγόνι του, από μινάρια από την εποχή του στο σώμα πεζοναυτών φορούσε τη στολή του για το κρύο, ένα παλιό, σκασμένο καφέ δερμάτινο μπουφάν, ανοιχτό αποκαλύπτοντας ένα καρό φανελένιο πουκάμισο σε αποχρώσεις του ναυτικού μπλε, του. Γκρι και του ανοιχτού μπέζ από κάτω ξεθοριασμένο τζιν και βαριές μπότες εργασίας συμπλήρωναν την εμφάνισή του. Ήταν ένας άντρας που είχε σκόπιμα εξαφανιστεί από τον κόσμο και φαινόταν ακριβώς έτσι. Στα πόδια του καθόταν ο Έκο. Ο Έκο ήταν ένας τετράχρονος γερμανικός πειμενικός, αλλά δεν είχε τα τυπικά μαύρα και καφέ σημάδια. Ανταυτού, το τρίχωμά του ήταν ένα εντυπωσιακό μείγμα σημεί γκρι και λευκού, που τον έκανε να ταιριάζει απόλυτα με το τοπίο από γρανίτη και λεύκες. Ήταν η σκιά του Νέιθαν με κάθε τρόπο ένα σιωπηλό σύντροφο σε μια ύπαρξη που καθοριζόταν από την απώλεια. Ο Έκο ήταν με τον Νέιθαν για 2 χρόνια υιοθετημένος από ένα καταφύγιο ζώων και ο δεσμός τους δεν είχε σφυριλατηθεί από κοινή χαρά, αλλά από κοινή σιωπηλή θλίψη. Ο Νέιθαν θρηνούσε τη σύζυγό του Κέιτ, που είχε πεθάνει από ασθένεια 4 χρόνια πριν, το 2021. Ο Έκο, από μικρόν με τόνο τι μπορούσε να καταλάβει ο Νέιθαν, θρηνούσε ο μικρόν με τόνο τι ζωή είχε πριν. Ο Νέιθαν μύρισε τον αέρα. Η μυρωδιά ήταν έντονη μεταλλική χιόνι, όχι απλώς μια ελαφριά χιονόπτωση, αλλά η πρώτη βαριά και υγρή καταιγίδα της σεζόν που έφτασε νωρίς και οργισμένη. Οι γεννήτριες ήταν γεμάτες. Ο Νέιθαν μουρμούρισε περισσότερο στον εαυτό του παρά στο σκύλο. Το ξύλο στιβαγμένο. Τα αυτιά του Έκο κούνησαν, αλλά τα μάτια του παρέμειναν σταθερά στον ορίζοντα παρακολουθώντας τα σιδερένια γκρίζα σύννεφα να καταπίνουν τα βουνά. Ήταν σαν τον αφέντη του, συνεχώς επιφυλακή. Το κουδούνισμα του δορυφορικού τηλεφώνου από το εσωτερικό της καλύβας ήταν μια ενοχλητική παραβίαση της σιωπής. Οι ώμοι του Νέιθαν σφίχτηκαν. Μισούσε το τηλέφωνο. Ήταν μια σύνδεση έκτακτης ανάγκης και στον κόσμο του κάθε επαφή ήταν έκτακτη ανάγκη. Μπήκε μέσα, οι μπότες του χτυπούσαν βαριά στο ξύλινο πάτωμα και σήκωσε το ακουστικό. Σκοτ Νέιθαν, ευτυχώς που σε βρήκα. Η φωνή ήταν αδύναμη και παραμορφωμένη από το στατικό θόρυβο, αλλά οικία. Η Γκρέις Μίτσελ, η πιο κοντινή του γειτόνισσα, που ζούσε 12 μίλια πιο κάτω στο βουνό. Ήταν μια ευγενική γυναίκα στα 60 της, που τον άφηνε κυρίως ήσυχο, εκτός από την περιστασιακή πίτα που άφηνε στη βεράντα του. Γκρέις, τι συμβαίνει, είναι αυτή η καταιγίδα, αγάπη μου, η πρόγνωση είναι απλά απέσια. Έχω ενοικιαστές στην καλύβα στο Άσπεν, ή τουλάχιστον έτσι υποτίθεται, ένα νεαρό ζευγάρι που έπρεπε να έρθει σήμερα το απόγευμα. Αλλά δεν έχω ακούσει τίποτα. Έχω κολλήσει στο Λάντερ. Ο Νέιθαν σφίγγει τα δόντια. Ήξερε την καλύβα στο Άσπεν. Ήταν 5 μίλια πιο βαθιά στο δάσος, κάτω από έναν επικίνδυνο δασικό δρόμο. Τι χρειάζεσαι, Γκρέις, μπορείς να το ελέγξεις, ανησυχώ πολύ αν δεν είναι εκεί. Απλά βεβαιώσω ότι η πόρτα είναι καλά κλειδωμένη. Αν είναι εκεί, πες τους ότι το kit πρώτων βοηθειών είναι κάτω από τον νεροχύτη. Έχω ένα κακό προαίσθημα. Κοίταξε από το παράθυρο. Οι πρώτες χοντρές, υγρές νυφάδες χιονιού είχαν αρχίσει να πέφτουν έξω από το τζάμι. Ήταν κακή ιδέα. Ήταν το ακριβώς αντίθετο από όλα όσα πρέσβευε. Να αφήσει το φρούριο του, να εμπλακεί, να αλληλεπιδράσει. Αλλά η Γκρέις ήταν η μόνη που του είχε δείξει καλοσύνη από τότε που πέθανε η Κέιτ και δεν ζήτησε ποτέ τίποτα. Φεύγω τώρα, Γκρέις. Θα το ελέγξω, να προσέχεις, να είσαι καλά, Νέιθαν, το εννοώ. Έκλεισε χωρίς να πει άλλη λέξη.
Πήρε τα κλειδιά του και έκανε νόημα στο σκύλο Έκο. Ο Έκο σήκωσε τα αυτιά του. Μια αλλαγή στη ρουτίνα. Έτρεξε μπροστά και περίμενε δίπλα στην πόρτα του παλιού φορτηγού. Η οδήγηση ήταν αργή. Ο δασικός δρόμος είχε ήδη αρχίσει να γίνεται ολισθηρός. Η βαριά χιονόπτωση άρχισε να καλύπτει τη λάσπη. Τα χέρια του Νέιθαν ήταν σταθερά στο τιμόνι, τα μάτια του σάρωναν τη γραμμή των δέντρων, μια συνήθεια από μια άλλη ζωή που δεν μπορούσε να κόψει. Ο Έκο καθόταν άκαμπτο στο κάθισμα του συνοδηγού, με το κεφάλι ψηλά, μυρίζοντας τον αέρα που έβγαινε από τις εξαερωτικές οπές της θέρμανσης. Μετά από 20 λεπτά προσεκτικής οδήγησης, έφτασαν στην καλύβα του Άσπεν. Ήταν μικρότερη από του Νέιθαν. Ένα απλό σκελετό, κρυμμένο ανάμεσα στα δέντρα. Ήταν επίσης σκοτεινά, χωρίς φώτα, χωρίς αυτοκίνητο στο δρόμο. «Δεν είναι εδώ». Ο Νέιθαν είπε με ανακούφιση στη φωνή του. «Ωραία, μείνε». Έκλεισε το δερμάτινο μπουφάν του μέχρι τη μέση, τράβηξε το γιακά του και βγήκε έξω στη χιονοθύελλα. Ήταν στα μισά του δρόμου προς τη βεράντα όταν ο κόσμος εξεράγησε θόρυβο πίσω του. Ο Έκο ήταν σε φρενίτιδα. Έριξε τον εαυτό του στο παράθυρο του συνοδηγού, τα βαθιά και γρήγορα γαυγίσματά του να σβήνουν από το γυαλί. Τα πόδια του χτυπούσαν την πόρτα. Δεν ήταν γαυγίσματα προειδοποίησης, ήταν συναγερμός πυρκαγιάς. «Έκοψε το, Έκο», φώναξε ο Νέιθαν πάνω από τον άνεμο. Ο σκύλος γάβγιζε ακόμα πιο δυνατά, τα γαυγίσματα του μετατρέπονταν σε απελπισμένα ουρλιαχτά. Ένα κρύο τρόμο κατέλαβε το στομάχι του Νέιθαν. Ο Έκο δεν το είχε κάνει ποτέ αυτό. Ο Νέιθαν γύρισε πίσω και άνοιξε την πόρτα του φορτηγού. Ο Έκο βγήκε σαν σφαίρα, μια γκρι και λευκή γραμμή πάνω στο χιόνι. Αγνόησε το δάσος γύρω του, αγνόησε την περίμετρο και έτρεξε κατευθείαν προς την μπροστινή πόρτα της καλύβας. Σηκώθηκε στα μπροστινά του πόδια, χτυπώντας το ξύλο με ένα δυνατό θόρυβο και άρχισε να γρατζουνάει το χρώμα. Γάβγιζε με μια αγριότητα που έκανε το χέρι του Νέιθαν να μετακινηθεί αυτόματα στο ισχύο του, αν και δεν κουβαλούσε όπλο. «Τι είναι, αγόρι μου?» Ο Νέιθαν πήγε στο σκυλί στη βεράντα, τα μάτια του έψαχναν για ίχνη αλλά το χιόνι έπεφτε δυνατά. «Γκρέις, είναι κανείς εδώ?» φώναξε. Ο Έκο γκρίνιαξε ένα υψηλό, απελπισμένο ήχο και ξαναξίσε την πόρτα. «Εντάξει, εντάξει». Ο Νέιθαν έβαλε το γαντοφορεμένο χέρι του στο πόμολο της πόρτας. Ήταν ξεκλείδωτη. Η στρατιωτική του εκπαίδευση ανέλαβε τον έλεγχο. Άνοιξε την πόρτα αργά. «Είμαι ο Νέιθαν Σκοτ. Η Γκρέις Μίτσελ μου ζήτησε να ελέγξω την καλύβα. Το εσωτερικό ήταν παγωμένο, πιο σκοτεινό από μικρομετόνο, τι θα έπρεπε. Ο αέρας ήταν ακόμα βαρύς από το κρύο. Και κάτι άλλο. Ένα αχνό, ακριβό άρωμα, εντελώς εκτός τόπου. «Γεια σου, Έκο». Τον έσπρωξε και κατευθύνθηκε προς το κυρίως δωμάτιο. Ο Νέιθαν ακολούθησε τις αισθήσεις του σε υψηλή ετοιμότητα. Και τότε την είδε. Ήταν κουλουριασμένη στην άκρη της γωνίας, σχεδόν αόρατη στο σκοτάδι. Καθόταν σε ένα μοντέρνο, ελαφρύ αναπηρικό καροτσάκι. Ήταν τυλιγμένη σε μία από τις λεπτές διακοσμητικές κουβέρτες της καλύβας. Τα ξανθά μαλλιά της ήταν μπερδεμένα και μπερδεμένα, το πρόσωπο της χλωμό, τα χείλη της με μπλε χρώμα. Τρέμει τόσο έντονα που ολόκληρο το αναπηρικό καροτσάκι κροτάζει απαλά στο ξύλινο πάτωμα. Ο Νέιθαν σταμάτησε το μυαλό του να επεξεργάζεται τη σκηνή, κοίταξε πιο κοντά και είδε ότι ένας από τους μεγάλους τροχούς της καρέκλας ήταν λυγισμένος σε μια ιδιαστική γωνία. Οι ακτίνες σπασμένες, η γυναίκα κοίταξε πάνω τα μάτια της διάπλατα με έναν τρόμο τόσο βαθύ που φαινόταν να την είχε παγώσει. «Κυρία μου», είπε ο Νέιθαν με φωνή πιο απαλή από μικρόν με τόνο. Τι ήθελε η Έκο? Την πλησίασε αργά, μυρίζοντας τα δέντρα, αντικαθιστώντας τα με ένα χαμηλό, ερωτηματικό γκρίνιασμα. «Σε παρακαλώ, μη μου κάνεις κακό», ψιθύρισε με φωνή ξηρή και βραχνή. «Δεν θα σου κάνω κακό». Ο Νέιθαν έκανε ένα αργό βήμα μπροστά. «Είμαι ο Νέιθαν, γείτονας της Γκρέις Μίτσελ. Είστε τραυματισμένοι», με άφησε, ψέλισε, με δάκρυα να παγώνουν στα χλωμά μαγουλά της. «Ο αραβωνιαστικός μου, ο Βίνσεντ, τσακωθήκαμε και με άφησε. Πήρε το αυτοκίνητο και είπε ότι είμαι άχρηστη», είπε αδύναμα, δείχνοντας τη σπασμένη καρέκλα. «Με έσπρωξε και έσπασε. Με άφησε εδώ». Ο Νέιθαν κοίταξε τη γυναίκα, μετά την άχρηστη αναπηρική καρέκλα και μετά έξω από το παράθυρο το χιόνι που δεν έπεφτε πια. Ήταν μια λευκή θύελλα. Αυτή η καλύβα δεν ήταν κατάλληλη για το χειμώνα, δεν είχε καυσόξυλα, δεν είχε γεννήτρια και οι σωλήνες θα πάγωναν μέσα σε λίγες ώρες. Δεν θα άντεχε τη νύχτα. Η δική του καλύβα ήταν 2 μίλια μακριά, ήταν ένα φρούριο. Ήταν ένας άνθρωπος που δεν ήθελε να έχει καμία σχέση με τον κόσμο, αλλά ο κόσμος είχε μόλις προσγειωθεί στην πόρτα του. Έβγαλε μια μακρά, απογοητευμένη αναπνοή που μετατράπηκε σε ένα λευκό σύννεφο. Η αποστολή,
Όπως πάντα, είχε αλλάξει. «Εντάξει», είπε ο Νέιθαν προχωρώντας με αποφασιστικότητα. «Αυτό θα γίνει, δεν θα μείνουμε εδώ. Το σπίτι μου είναι 2 μίλια πίσω. Είναι ζεστό και ασφαλές». Αυτή συρρίκνωσε καθώς πλησίαζε. «Δεν μπορώ». «Η καρέκλα». «Καταλαβαίνω». Γονάτισε μπροστά της. «Θα σε σηκώσω. Θα πάμε στο φορτηγό μου. Καταλαβαίνεις». Αυτή τον κοίταξε, φαινομενικά ανίκανη να επεξεργαστεί το αίτημα, το σώμα της να τρέμει από το κρύο. «Δεν σας το ζητάω, κυρία μου, θα φύγουμε». Έβαλε το ένα χέρι κάτω από τα πόδια της και το άλλο πίσω από την πλάτη της. Ήταν πιο ελαφριά από μικρόν με τόνο ότι περίμενε, σχεδόν αδύναμη. Έβγαλε ένα μικρό, τρομαγμένο αναστεναγμό, αλλά δεν το αντιστάθηκε. Τη σήκωσε εύκολα, με την κουβέρτα ακόμα τυλιγμένη γύρω της. «Έκο, γιατρέψτε την». Ο Σέπαρντ, έχοντας πλέον εκπληρώσει το καθήκον του ο συναγερμός, έπεσε στη θέση του, στο αριστερό τακούνι του Νέιθαν. Ο Νέιθαν Σκοτ, ένας άντρας που είχε απομακρυνθεί από την ανθρωπότητα, γύρισε την πλάτη του στην άδεια καλύβα. Μεταφέρε την παράξενη, καταρακωμένη γυναίκα στη βεράντα και βγήκε στο εκτυφλωτικό χάος της καταιγίδας. Με το σκύλο του στο πλευρό του, τα 2 μίλια μεταξύ των καλυβών ήταν μια μάχη. Ο άνεμος προσπαθούσε να αρπάξει την αίμα από τα χέρια του Νέιθαν και το χιόνι ήταν τόσο πυκνό που κινούταν με βάση τη μνήμη του και όχι την όρασή του. Κινούταν με ένα σκληρό, αμήλικτο βήμα, με το κεφάλι κάτω και το σώμα του να προστατεύει το δικό της. Ο Έκο, ένα γκρίζο φάντασμα, παρέμεινε κολλημένο στο πόδι του, η παρουσία του μια σταθερή, καθησυχαστική πίεση. Τη στιγμή που ο Νέιθαν άνοιξε με μια κλωτσιά τη βαριά δρύινη πόρτα της καλύβας του, ο ήχος του κόσμου άλλαξε. Η εκοφαντική, υψηλή κραυγή του ανέμου σιγούρεψε αμέσως, αντικατασταθής από ένα βαθύ, ηχηρό ουρλιαχτό από την καμινάδα. Ο Έκο έσπευσε μέσα, πρώτα τα νύχια του κάνοντας ένα ελαφρύ κλικ στο πάτωμα και αμέσως κούνησε ένα σύννεφο χιονιού από το παχύ του παλτό. Ο Νέιθαν τον ακολούθησε, ασφαλίζοντας την πόρτα με την πότα του και ένα βαρύ θόρυβο από το μάνταλο. Η ξαφνική ζέστη και η ησυχία της καλύβας ήταν ένα φυσικό σοκ. «Εντάξει, θα σε βάλω στον καναπέ», είπε με επαγγελματική φωνή. Τη μετέφερε σε έναν φθαρμένο καναπέ με πολλά μαξιλάρια που βρισκόταν απέναντι από ένα τεράστιο πέτρινο τζάκι. Την έβαλε κάτω απαλά, αλλά χωρίς τυπικότητες. Προσγειώθηκε στα μαξιλάρια, νιώθοντας ένα βασανιστικό τσούξιμο καθώς το αίμα άρχισε να επιστρέφει στα παγωμένα άκρα της. Προσπάθησε ενστικτωδώς να κρύψει την αίσθηση, σφίγγοντας τα χείλη της για να μην φωνάξει. Μια παράλυτη γυναίκα δεν θα ένιωθε κάτι τέτοιο. Τον παρακολούθησε. Δεν έκανε φασαρία. Ήταν οικονομικός στις κινήσεις του. Πέρασε στο τζάκι, πρόσθεσε 3 μεγάλα κούτσουρα στα κάρβουνα και χρησιμοποίησε ένα φυσερό για να τα μετατρέψει σε μια φλεγόμενη φωτιά. Η ζέστη άρχισε να απλώνεται σε όλο το δωμάτιο. «Μείνε», διέταξε. Η Έμα χρειάστηκε ένα δευτερόλεπτο για να συνειδητοποιήσει ότι μιλούσε στον Έκο. Ο σκύλος που μύριζε τις μπότες της, αμέσως υποχώρησε σε ένα στρογγυλό χαλί δίπλα στο τζάκι. Ξάπλωσε με τα πόδια σταυρωμένα, αλλά το κεφάλι του ήταν σηκωμένο. Τα γκρίζα μάτια του ήταν καρφωμένα πάνω της. Αναλυτικός, χωρίς να ανοιγοκλίνει τα μάτια, δεν γρίλιζε, δεν απειλούσε, απλά την παρακολουθούσε. Ο Νέιθαν εξαφανίστηκε σε μια μικρή κουζίνα και επέστρεψε με μια βαριά κούπα καφέ. «Ζεστορόφημα», είπε. «Ευχαριστώ», ψιθύρισε με φωνή που έτρεμε. Τα χέρια της, όταν έφτασε να πάρει την κούπα, τρέμαν τόσο έντονα που παραλίγο να τη ρίξει. Γονάτισε με σίγουρες και απρόσωπες κινήσεις. Πήρε τα χέρια της στα δικά του. Τα δικά του ήταν τραχιά, με κάλους και ακτινοβολούσαν μια σχεδόν οδυνηρή ζεστασιά. Κράτησε τα χέρια της γύρω από την κούπα, αναγκάζοντάς την να την πιάσει, να την κρατήσει, να νιώσει τη ζέστη, να την πιει επανέλαβε, εκείνη υπάκουσε, ρουφώντας τον καυτό πικρό καφέ, που άφησε ένα ίχνος καψίματος στο λαιμό της και άναψε μια μικρή φωτιά στο στήθος της. «Στην καρέκλα μου», είπε προσπαθώντας να κάνει το ψέμα της να ακούγεται αδιάσυστο, εκείνος το διέλυσε. «Δεν ξέρω, είναι στο φορτηγό», τη διέκοψε ο Νέιθαν, σηκωμένος είναι άχρηστος σε αυτή την κατάσταση, το χιόνι έχει ήδη φτάσει το 1 μέτρο στην πόρτα, δεν θα πας πουθενά, ο τόνος του δεν ήταν σκληρός, απλά απότομος, ήταν η φωνή ενός άντρα που δήλωνε έναν αμφισβήτητο γεγονός, ήταν καχύποπτος, το ένιωθε, μια παχιά. Αισθητή άβρα δυσπιστίας τον περιέβαλε, ήταν ένας άντρας που είχε απομονωθεί από τον κόσμο, και εκείνη είχε μόλις περάσει τα τείχη, πήγε σε μια ντουλάπα και έβγαλε 2 παχιά, βαριά μάλινα. Κουβέρτα ήταν καθαρά, αλλά παλιά χρώματος βρώμης, με τις άκρες δεμένες με ξεθοριασμένο σατέν, έριξε το ένα στα πόδια της, το κρύο έχει μπει στα κοκαλά σου, είπε, βγάλε τα βρεγμένα ρούχα, βάλε αυτό πάνω σου, γύρισε την πλάτη του, δίνοντάς της μια ψευδαίσθηση ιδιωτικότητα στα δάχτυλα της Έμας, ψαχούλευαν τα κουμπιά του επώνυμου παλτού της.
Το παλτό μόνο του άξιζε περισσότερο από ολόκληρη την καμπίνα. Το ψέμα της φαινόταν βαρύ και αδέξιο στη γλώσσα της. Δεν μπορώ. Τα πόδια μου. Δεν μπορώ να το κάνω μόνη μου. Ο Νέιθαν σταμάτησε. Έβγαλε μια μακρά, αργή ανάσα από τη μύτη του. Γύρισε πίσω, τα γκρίζα μάτια του σκληρά. Το κουβέρτα. Τύλιξε το πάνω από όλα. Πρέπει να ανεβάσουμε τη θερμοκρασία του σώματός σου. Δεν προσφέρθηκε να τη βοηθήσει. Απλώς παρακολουθούσε με αδιάβαστη έκφραση καθώς εκείνη προσπαθούσε να τυλίξει το βαρύ μάλινο ύφασμα πάνω από τα βρεγμένα ρούχα της. Ήταν ένας άντρας συνηθισμένος στις δυσκολίες και η παράστασή της αβοηθησίας φαινόταν να τον κουράζει. Ενώ εκείνη δούλευε, εκείνος περπατούσε μέσα στην καλύβα ελέγχοντας τα παράθυρα και ασφαλίζοντας τα παραθυρόφυλλα. Ο άνεμος χτυπούσε με δύναμη το μικρό κτίριο, σαν φυσική επίθεση. Τα φώτα τρεμόπαιξαν και μετά έσβησαν, βυθίζοντας το δωμάτιο στο ζεστό, χορευτικό φως της εστίας. Ο Νέιθαν δεν δίστασε, άναψε 2 λάμπες πετρελαίου, οι φλόγες τους έριχναν ένα παλό και χρυμπαρένιο φως. «Ο γεννήτρια θα ξεκινήσει», είπε, «αλλά προτιμώ την ησυχία, την ησυχία». Η μόνη ηχή ήταν το βρυχυθμό του ανέμου έξω, το τρίξιμο της φωτιάς και η απαλή ρυθμική αναπνοή του σκύλου. Ο Έκο δεν είχε κουνηθεί, την παρακολουθούσε ακόμα. Η επαγρύπνησή του ήταν εκνευριστική, ήταν μια καθαρά ζωική κρίση που δεν μπορούσε να γοητεύσει, δεν μπορούσε να δωροδοκίσει και δεν μπορούσε να πει ψέματα. Τότε ήταν που το πραγματικό βάρος της εξαπάτησης της άρχισε να τη βαραίνει η Έμα Κόλινς, μια γυναίκα της οποίας η καθαρή περιουσία ήταν θέμα δημόσιας εικασίας. Καθόταν κουλουριασμένη στην καλύβα ενός ξένου, τυλιγμένη σε μια φθαρμένη κουβέρτα το ψέμα που είχε επινοήσει ως ένα απελπισμένο εργαλείο για να δοκιμάσει το Βίνσετ της φαινόταν άσεμνο εδώ, κοίταξε γύρω της, δεν υπήρχαν έργα τέχνης στους τοίχους, μόνο λειτουργικά ράφια φτιαγμένα από ανακυκλωμένο ξύλο αχυρώνα, ήταν γεμάτα με φθαρμένα βιβλία με σπασμένους σπονδυλούς, είδε βιβλία για την επισκευή κινητήρων ντίζελ, την ιστορία του Wyoming και την κλασική φιλοσοφία, δεν υπήρχε μάρμαρο, χρώμιο ή γυαλί. Το πάτωμα ήταν ξύλινο, με σημάδια και ανώμαλο, τα έπιπλα ήταν παλιά, αλλά άψογα συντηρημένα, δεν ήταν ένα σπίτι σχεδιασμένο για να εντυπωσιάζει, ήταν ένα σπίτι χτισμένο για να επιβιώσει. Τα μάτια της έπεσαν στο τζάκι. Μια απλή πλάκα από τραχή πεύκο, υπήρχε μόνο ένα αντικείμενο πάνω της. Μια κορνίζα με μια φωτογραφία που έδειχνε τον Nathan Young να χαμογελά με το χέρι του γύρω από μια γυναίκα με λαμπερά, γελαστά μάτια. Κέιτ, αυτή η καλύβα δεν ήταν απλώς ένα καταφύγιο, ήταν ένα ιερό για μια ζωή που είχε χαθεί. Ήταν ένα μέρος βαθιάς, απλής ειλικρίνειας. Ο Νέιθαν, αυτός ο ύποπτος, σκληροτράχυλος άντρας, την είχε φέρει στο σπίτι του χωρίς ερωτήσεις, την είχε πάρει από το κρύο, της είχε δώσει ζεστασιά, της είχε δώσει καφέ και δεν είχε ζητήσει τίποτα σε αντάλλαγμα. Η καλοσύνη του δεν ήταν μια συναλλαγή. Ήταν ένα αντανακλαστικό τόσο βασικό και τόσο ισχυρό όσο η καταιγίδα έξω. Αυτή με τη σειρά της είχε φέρει ένα ψέμα σε αυτό το καταφύγιο, αυτή που μπορούσε να αγοράσει 100 από αυτές τις καμπίνες και να μην προσέξει το κόστος, προσποιούταν ότι δεν είχε τίποτα, χρησιμοποιούσε την παράλυση της ως ασπίδα, μια ιστορία για να κερδίσει συμπάθεια εδώ μπροστά στην πραγματική σπαρτιάτικη πραγματικότητα. Το ψέμα της έμοιαζε με ένα φτηνό κόσμημα. Ήταν βαρύ και κρύο και ντρεπόταν. «Ευχαριστώ», ψιθύρισε ξανά, αλλά αυτή τη φορά τα λόγια δεν ήταν για τον καφέ. Ο Νέιθαν, που στεκόταν δίπλα στο παράθυρο κοιτάζοντας το λευκό κενό, δεν γύρισε για να δει τι. «Για τη βοήθεια, μη με ευχαριστείς», είπε με επίπεδη φωνή. «Δεν το έκανα για σένα, το έκανα για την Grace και το έκανα για το σκύλο. Δεν του αρέσει να βλέπει τα πράγματα να παγώνουν». Γύρισε και τα γκρίζα μάτια του συνάντησαν τα δικά της. «Είμαστε παγιδευμένοι εδώ. Τα εκχιονιστικά δεν θα περάσουν από αυτόν τον δρόμο για τουλάχιστον 3 μέρες. Ίσως και μια εβδομάδα». Πλησίασε, πήρε τη δεύτερη μάλινη κουβέρτα και την έριξε πάνω στον Έκο. Ο σκύλος έβαλε τη μύτη του κάτω από την κουβέρτα. Τελικά άφησε το κεφάλι του να ξεκουραστεί στα πόδια του, αν και τα μάτια του παρέμειναν ανοιχτά, καρφωμένα πάνω της. «Κοιμήσου λίγο», είπε ο Νέιθαν. «Η φωτιά πρέπει να τροφοδοτείται κάθε 2 ώρες. Θα αναλάβω την πρώτη βάρδια». Πήρε ένα τουφέκι από δίπλα στην πόρτα, έλεγξε τη λειτουργία του με μια ομαλή, εξεζητημένη κίνηση και το ξαναέβαλε στη θέση του. Μετά κάθισε σε μια παλιά ξύλινη κουνιστή καρέκλα μακριά από τη φωτιά και άνοιξε ένα βιβλίο. Η Έμα Κόλινς, η δισεκατομμυριούχος, κουλουριασμένη στον καναπέ, παγιδευμένη όχι μόνο από την καταιγίδα, αλλά και από την ήσυχη ευπρέπεια του Κιουμπίν και το ανησυχητικό βλέμμα του σκύλου της. Στο ψέμα δεν είχε ποτέ φανεί πιο βαρύ. Η πρώτη ολόκληρη μέρα της καταιγίδας ήταν ένα μάθημα. Σιωπής, ο κόσμος έξω από την καλύβα είχε πάψει να υπάρχει, αντικατασταθεί από ένα ουρλιαχτό λευκό κενό. Η χιονοθύελλα δεν έπεφτε, αλλά επιτίθετο στο μικρό κτίριο από όλες τις πλευρές, χτυπώντας τα παράθυρα και συσσωρεύοντας χιονοστιβάδες που ήδη κατάπινε στη βεράντα μέσα. Η σιωπή ήταν διαφορετική, ήταν πυκνή. Βαριά και ανθρώπινη. Ο Νέιθαν Σκοτ κινούνταν μέσα της σαν φάντασμα. Ήταν ένας άνθρωπος με σπαρτιάτικη ρουτίνα. Ξυπνούσε πριν την αυγή, οι κινήσεις του ήσυχες και αποτελεσματικές, τάιζε τη φωτιά. Με την πλάτη γυρισμένη προς αυτήν. Άνοιξε ένα μικρό μονοπάτι προς την αποθήκη ξύλων και επέστρεψε με μια αγκαλιά ξύλα. Με το μπουφάν του καλυμμένο από χιόνι,
Έφτιαξε καφέ. Το ξύσιμο του κουταλιού πάνω στο κεραμικό κύπελο ήταν αφύσικα δυνατό μέσα στη σιωπή. Έδωσε στην Έμα ένα μπολ με ζεστό χυλό βρώμης. Το έβαλε στο μικρό τραπέζι κοντά στον καναπέ μαζί με ένα μπουκάλι νερό. Δεν είπε τίποτα. Η Έμα έτρωγε με ενοχή, μια πικρή γεύση στο στόμα της. Ήταν μια εισβολέας, ένα βάρος και, το χειρότερο από όλα, ψεύτρα. «Πόσο καιρό νομίζεις ότι θα κρατήσει αυτό?» είχε ρωτήσει με φωνή αδύναμη, απελπισμένη να σπάσει τη σιωπή. Ο Νέιθαν, που έλεγχε τις φραγίδες στο πίσω παράθυρο, σταμάτησε και κοίταξε πίσω του με τα γκρίζα μάτια του αδιάβαστα. Γύρισε πίσω στη δουλειά του και η συζήτηση τελείωσε. Ο κόσμος της περιοριζόταν πλέον στο διάστημα των 6 μέτρων μεταξύ του τζακιού και της κουζίνας και η μόνη της σύντροφη ήταν ένας άντρας που δεν μιλούσε και ένας σκύλος που δεν σταματούσε να την κοιτάζει. Ο Έκο ήταν πάντα εκεί, δεν ήταν ποτέ επιθετικός, απλά παρακολουθούσε. Όταν ο Νέιθαν ήταν έξω, ο σκύλος ξάπλωνε δίπλα στην πόρτα, ένας σιωπηλός γκρίζος φύλακας, με τα μάτια του καρφωμένα πάνω της. Όταν ο Νέιθαν ήταν μέσα, ο Έκο ξάπλωνε στο χαλί του δίπλα στο τζάκι, με το κεφάλι ψηλά και τα αυτιά του να στρέφονται συνεχώς, παρακολουθώντας κάθε μικρή της κίνηση. Ήξερε τους σκύλους, ο κόσμος της ήταν γεμάτος από αυτούς. Χαϊδεμένα, τέλεια περιποιημένα πλάσματα που παρέλαβναν σε γκαλά, μικροί σύντροφοι χωμένοι σε τσάντες σχεδιαστών. Αυτός δεν ήταν ένας τέτοιος σκύλος, ήταν ένα ζώο που έμοιαζε περισσότερο με ένα αισθανόμενο τετράποδο κριτικό. Προσπάθησε να γεφυρώσει το χάσμα. Έκο, ψιθύρισε το πρώτο απόγευμα, όταν ο Νέιθαν ήταν στο πίσω δωμάτιο, ο ρυθμικός ήχος ενός μαχαιριού σε μια βρεγμένη πέτρα την εκνεύριζε. Το κεφάλι του σκύλου έγειρε, τα αυτιά του, μεγάλα και σε γρήγορση, στράφηκαν προς το μέρος της. Είναι μεγάλη καταιγίδα, είπε, νιώθοντας ανόητη. Χαίρομαι που εσύ και ο μπαμπάς σου με βρήκατε. Ο Έκο απλώς την κοίταξε, δεν κούνησε την ουρά του, δεν σηκώθηκε, δεν της πρόσφερε τίποτα. Αργότερα, όταν ο Νέιθαν ετοίμασε το πενιχρό δείπνο τους, κονσέρβα στη φάδο που ζέστανε στη ξυλόσομπα, προσπάθησε μια διαφορετική προσέγγιση. Ο Νέιθαν έβαλε ένα μπολ για εκείνη και μετά γέμισε τον μπολ του Έκο. Ο σκύλος, παρατήρησε, καθόταν υπομονετικά χωρίς να κινείται προς το φαγητό μέχρι που ο Νέιθαν έδωσε μια χαμηλή, ήσυχη εντολή. Η Έμα, κρατώντας το δικό της μπολ, έσπασε ένα μικρό κομμάτι από το αποξηραμένο ψωμί που της είχε δώσει ο Νέιθαν και το κράτησε μπροστά του. Ο Έκο κοίταξε από το χέρι της στον Νέιθαν. «Δεν είναι αδέσποτος», είπε ο Νέιθαν με απότομη φωνή από τις σκιές δίπλα στη σόμπα. «Τρώει από τον μπολ του». Το πρόσωπο της Έμα κοκκίνησε από ντροπή και απέσυρε το χέρι της, βάζοντας το ψωμί πίσω στο στιφάδο της. «Συγγνώμη, απλά τρώω», είπε, όχι με αγένεια, αλλά ως μια απλή τελική εντολή. Η σιωπή που ακολούθησε ήταν ακόμα πιο βαριά. Η δεύτερη νύχτα ήταν χειρότερη. Η καταιγίδα φαινόταν να αποκτά μια νέα, οργισμένη ενέργεια, σαν να προσπαθούσε να σκίσει την οροφή της καλύβας. Οι τοίχοι γκρίνιαζαν. Η Έμα, ξαπλωμένη στον καναπέ, δεν μπορούσε να κοιμηθεί. Το σώμα της πονούσε, όχι από την προσποιητή παράλυση, αλλά από το κρύο που της έσπαγε τα κόκαλα και την ένταση του ψεματός της. Φοβόταν να κουνηθεί στον ύπνο της, να τεντώσει τα πόδια της, να προδώσει τον εαυτό της. Ο Νέιθαν, από την πλευρά του, δεν είχε κοιμηθεί στον καναπέ. Όπως περίμενε, είχε βγάλει ένα ράντζ από μια ντουλάπα και το είχε στήσει κοντά στην πόρτα, με το τουφέκι του ακουμπισμένο στον τοίχο δίπλα του. Φιλούσε την έξοδο ή, συνειδητοποίησε με ένα ρίγος, την προστάτευε από την έξοδο. Ήταν την τρίτη βραδιά που η πρόσωψη τελικά ράγισε. Η καταιγίδα δεν είχε κοπάσει, η καλύβα ήταν σκοτεινή, φωτισμένη μόνο από το χρυσό φως των λαμπτήρων πετρελαίου και τη φλόγα της φωτιάς που τρεμόσκιζε. Η γεννήτρια ήταν σβηστή για ώρες. Ο Νέιθαν είχε πει ότι έπρεπε να εξοικονομήσουν καύσιμα, καθόταν στο τραπέζι της κουζίνας καθαρίζοντας σχολαστικά το τουφέκι του τα εξαρτήματα. Απλωμένα πάνω σε ένα παλιό μαλακό πανί το μεθοδικό μεταλλικό τρίξιμο και κλικ καθώς δούλευε το όπλο ήταν ο μόνος ήχος εκτός από τον άνεμο. Η Έμα ήταν στον καναπέ τυλιγμένη με τις καφέ μάλινα κουβέρτες. Είχε σταματήσει να προσπαθεί να διαβάσει ένα από τα φθαρμένα βιβλία του. Κοίταζε έξω από το παράθυρο, αλλά δεν υπήρχε τίποτα να δει. Το τζάμι ήταν ένας μαύρος καθρέφτης που αντανακλούσε το δωμάτιο πίσω της, μια παραμορφωμένη, άνετη φυλακή. Έβλεπε το είδωλό της, μια χλωμή, κουρασμένη γυναίκα με τα ξανθά μαλλιά της να είναι κοκκινισμένα και το πρόσωπο της καθαρό από το γυάλισμα και την τελειότητα που συνήθως φορούσε σαν πανοπλία, και έβλεπε το ψέμα. Σκέφτηκε το Βίνσεντ, που θα αποκαλούσε αυτό το μέρος καλύβα, θα περπατούσε νευρικά στο τηλέφωνό του, απειλώντας με αγωγές και απαιτώντας διάσωση με ελικόπτερο, η οργή του θα γέμιζε το μικρό χώρο, ασφικτιώντας ο Νέιθαν, αντίθετα, απλά υπήρχε, ανήκε εδώ, έκοβε ξύλα, τροφοδοτούσε τι. Φωτιά φρόντιζε τα εργαλεία του, δεν τη ζητούσε τίποτα, της πρόσφερε καταφύγιο και δεν περίμενε τίποτα. Το ψέμα της φαινόταν τόσο έξυπνο όταν το χρησιμοποίησε εναντίον του Βίνσεντ, ήταν ένα εργαλείο για να εκθέσει την επιφανειακή συναλλακτική αγάπη του. Αλλά εδώ, σε αυτή την καλύβα, το ψέμα της δεν ήταν εργαλείο,
Ήταν παραβίαση αυτός ο άντρας, αυτός ο σπασμένος, σιωπηλός Κιουμπίν ζούσε με έναν κώδικα που δεν μπορούσε καν να καταλάβει ο κόσμος του, ήταν χτισμένος πάνω σε σκληρές, απλές αλήθειες. Η φωτιά είναι καυτή, η καταιγίδα είναι επικίνδυνη, ο σκύλος είναι πιστός. Αυτή ήταν το μόνο ψεύτικο πράγμα σε αυτή την καλύβα. Η συνειδητοποίηση τη χτύπησε όχι ως σκέψη, αλλά ως ένα φυσικό βάρος που έπεσε στο στήθος της και της έκανε δύσκολη την αναπνοή. Ο λαιμός της φύχτηκε, ένα μόνο καυτό δάκρυ ξέφυγε και κύλησε στο κρύο μαγουλό της, το σκούπισε θυμωμένη ντροπιασμένη. Αλλά την ακολούθησε άλλη, και άλλη έστρεψε το πρόσωπό της μακριά από το δωμάτιο προς το σκοτεινό κρύο γυαλί, πιέζοντας τη γροθιά της. Στο στόμα της δεν έβγαλε κανέναν ήχο, ήταν μια απελπισμένη σιωπηλή κατάρρευση. Όλο το βάρος της μοναξιάς της, η ενοχή της και η βαθιά αηδία για τον εαυτό της τη συντρίβουν. Έκλαιγε όχι για τη χαμένη της περιουσία, αλλά για το γεγονός ότι είχε γίνει κάποιος που δεν γνώριζε καν. Ένα άτομο που έπρεπε να λέει ψέματα για να βρει μια στιγμή πραγματικής καλοσύνης. Ένα απαλό κλικ από νύχια στο πάτωμα διέκοψε το ουρλιαχτό του ανέμου στο δωμάτιο. Το χέρι του Νέιθαν ακινητοποιήθηκε πάνω στο τουφέκι του. Το είχε ακούσει και αυτός. Η Έμα κράτησε την αναπνοή της προσπαθώντας να καταπνίξει το μικρό λυγμό που απειλούσε να ξεφύγει. Γύρισε αργά το κεφάλι της. Ο Έκο δεν στεκόταν πια δίπλα στο τζάκι. Είχε αφήσει τη θέση του και την κοίταζε. Το κεφάλι του ήταν γερμένο, το γκρίζο τρίχωμά του ελαφρώς ανασηκωμένο στο φως της φωτιάς. Έκανε ένα βήμα, μετά άλλο ένα. Κινούταν αργά, όχι με την καχυποψία των τελευταίων 2 ημερών, αλλά με μια ήσυχη, σκόπιμη περιέργεια. Σταμάτησε λίγα μέτρα από τον καναπέ, μυρίζοντας τον αέρα τα σκούρα. Έξυπνα μάτια του έψαχναν το πρόσωπό της. Δεν έβλεπε μια παράλυτη γυναίκα, δεν έβλεπε μια δισεκατομμυριούχο, έβλεπε μόνο την ακατέργαστη, ανώθευτη μυρωδιά της αγωνίας της. Η ανάσα της Έμα κόπηκε. Έκο, ψιθύρισε με σπασμένη φωνή. Ο σκύλος έκανε τα 2 τελευταία βήματα και στάθηκε δίπλα στον καναπέ, στο ύψος του προσώπου της. Γκρίνιαξε ένα χαμηλό, απαλό ήχο βαθιά από το στήθος του και μετά έσπρωξε την κρύα, υγρή μύτη του κάτω από το τρεμάμενο χέρι της που κρατούσε σφιχτά την κουβέρτα. Η Έμα συσπάστηκε και ένα μικρό αναστεναγμό ξέφυγε από τα χείλη της. Ο Έκο έσπρωξε το χέρι της ξανά, πιο επιτακτικά αυτή τη φορά, και μετά, με ένα μακρύ, αργό αναστεναγμό που φάνηκε να απελευθερώνει όλη την ένταση στο δωμάτιο, ακουμπήσε το βαρύ, πλατή κεφάλι του κατευθείαν πάνω στα γόνατά της, ακριβώς στην αγκαλιά της. Τα μάτια του δεν την παρακολουθούσαν πια, ήταν κλειστά, ήταν μια χειρονομία απόλυτης, ανεφόρων παράδοσης, μια χειρονομία παρηγοριάς. Για μια μακρά στιγμή η Έμα παρέμεινε ακίνητη, μετά, αργά, διστακτικά, σήκωσε το χέρι της και το ακουμπήσε στο κεφάλι του. Τα δάχτυλά της βυθίστηκαν στο παχύ, ζεστό τρίχωμα του λαιμού του. Εκείνος έσκυψε προς την αφή, μια σχεδόν ανεπαίσθητη κίνηση και αναστέναξε ξανά. Στην άλλη άκρη του δωματίου, ο Νέιθαν Σκοτ καθόταν ακίνητος, δεν κουνιόταν, δεν ανέπνεε, κοιτούσε με τα δάχτυλά του λευκά πάνω στο ατσάλι του τουφεκιού του, κοιτούσε το σκύλο του, τον Έκο, τον σκύλο που δεν είχε δείξει εμπιστοσύνη σε κανέναν από τότε που πέθανε η Κέιτ, το σκυλί που ήταν ο σύντροφός του, η σκιά του. Τελευταία του γραμμή άμυνας ενάντια στον κόσμο, και αυτό το σκυλί είχε μόλις ακουμπήσει το κεφάλι του στην αγκαλιά μιας ξένης, προσφέροντας μια παρηγοριά που ο ίδιος ο Νέιθαν είχε ξεχάσει πως να δώσει. Ο Νέιθαν κοίταξε από το σκυλί στη γυναίκα και για πρώτη φορά η σκληρή υποψιασμένη έκφραση του αγωνίου του μαλάκωσε. Η πρώτη ρογμή είχε εμφανιστεί στον πάγο. Το επόμενο πρωί, το κλίμα μέσα στην καλύβα είχε αλλάξει τόσο βαθιά όσο και το τοπίο έξω. Η βίαιη, ορμητική οργή της καταιγίδας είχε μετατραπεί σε μια βαριά, ασφικτική σιωπή. Το χιόνι δεν έπεφτε πια, απλώς ήταν εκεί, ένας λευκός τείχος πέρα από κάθε παράθυρο. Η ένταση μεταξύ του Νέιθαν και της Έμα, ωστόσο, είχε σπάσει όταν η Έμα ξύπνησε στον καναπέ, δίσκαμπτη και κρύα. Το πρώτο πράγμα που είδε ήταν ο Έκο, δεν ήταν στο χαλί του δίπλα στο τζάκι, κοιμόταν στο πάτωμα δίπλα της, με τον γκρίζο κεφάλι του να κουμπά κοντά στα πόδια της. Όταν ο Νέιθαν βγήκε από το δωμάτιό του, σταμάτησε το βλέμμα του στο σκυλί, κοίταξε την Έμα και για πρώτη φορά η καχυποψία στα μάτια του αντικαταστάθηκε από κάτι άλλο, μια βαθιά, έντονη σύγχυση. Ο Έκο είχε επιλέξει σιωπηλή, προσεκτική κρίση των τελευταίων 2 ημερών. Είχε εξαφανιστεί όταν η Έμα κούνησε η ουρά του σκύλου, χτύπησε 2 φορές το ξύλινο πάτωμα, σήκωσε το κεφάλι του, άγγιξε το χέρι της και έβγαλε ένα χαμηλό ήσυχο γκρίνιασμα. Ο Νέιθαν απλώς παρακολουθούσε, έφτιαξε καφέ, οι κινήσεις του ήταν εξίσου ακριβείς με την προηγούμενη μέρα, αλλά η ακαμψία των ώμων του είχε χαλαρώσει. Της έφερε μια κούπα, το χέρι του σταμάτησε καθώς ο Έκο έσπρωξε το κεφάλι του κάτω από το άλλο χέρι της Έμα, απαιτώντας προσοχή. Φαίνεται ότι πήρε μια απόφαση. Η Έμα ψιθύρισε με φωνή τραχιά από τον ύπνο. «Είναι σκύλος», είπε ο Νέιθαν απότομα, αλλά τα λόγια του δεν είχαν την προηγούμενη οξύτητα. Της έδωσε τον καφέ. Δεν ξέρει καλύτερα, αλλά το έκανε. Ο Νέιθαν ήξερε ότι ο σκύλος Έκο ήταν το τελευταίο ζωντανό κομμάτι της παλιάς του ζωής. Η τελευταία σύνδεση με την Κέιτ. Ο σκύλος ήταν ένα κέλυφος από τότε που εκείνη πέθανε. Όπως και ο Νέιθαν για τον Έκο. Το να ανοιχτεί σε αυτόν τον ξένο ήταν προδοσία ή θαύμα. Και ο Νέιθαν δεν ήξερε ποιο από τα δύο. Η ημέρα προχωρούσε σε αυτή τη νέα μήχανη και χειρία.
Το χιόνι είχε σταματήσει. Αλλά ήταν θαμμένη. Οι χιονοστιβάδες έφταναν εύκολα τα 2 μέτρα ύψος στα παράθυρα, ρίχνοντας την καλύβα σε ένα χνό γκρίζο φως. Ο Νέιθαν πέρασε το πρωί έξω. Οι κινήσεις του συνοδεύονταν από το ρυθμικό ξύσιμο της Θιάρη καθάριζε τη βεράντα, το μονοπάτι προς την αποθήκη ξύλων και ένα μικρό χώρο για την Έκο. Η Έμα είχε μείνει μόνη της στο κυρίως δωμάτιο και ήταν παγιδευμένη. Ο Νέιθαν είχε κάποια στιγμή πάρει το σπασμένο αναπηρικό καροτσάκι της από το φορτηγό του. Βρισκόταν στη γωνία, ένα άχρηστο, παραμορφωμένο κομμάτι σύγχρονης τεχνολογίας. Ήταν περιορισμένη στον καναπέ στο να σέρνεται μέχρι το μικρό διπλανό μπάνιο. Μια ταπεινωτική και εξαντλητική διαδικασία το έκανε μόνο όταν ο Νέιθαν ήταν απασχολημένος, αλλού η καλύβα που της φαινόταν σαν ένα άνετο καταφύγιο τώρα της φαινόταν σαν κλουβί το σαλόνι, ήταν σε ελαφρώς χαμηλότερο επίπεδο από την κουζίνα και την κύρια πόρτα 3 ριχά. Φαρδιά σκαλοπάτια ήταν το εμπόδιο, 3 σκαλοπάτια που στην παροδία της ήταν τόσο ανυπέρβλητα, όσο τα βουνά έξω ήθελε να δει τον ουρανό, ήθελε να μυρίσει. Τον αέρα ένιωθε την κλειστοφοβία να την πιέζει. Ο Νέιθαν επέστρεψε με χιόνι κολλημένο στη γενιάδα του και στα βλεφαρά του. Χτύπησε το χιόνι από τις μπότες του και έβγαλε το βαρύ δερμάτινο μπουφάν του. Δεν την κοίταξε, αλλά την είδε. Την είδε να κοιτάζει τα 3 σκαλοπάτια, το βλέμμα της καρφωμένο στην μπροστινή πόρτα, σαν να ήταν έξοδος προς ένα άλλο σύμπαν. Είδε την ανημποριά της και για πρώτη φορά δεν την είδε ως βάρος, την είδε ως ένα πρόβλημα που έπρεπε να λυθεί. Πέρασε δίπλα της και μπήκε στην κουζίνα, έβαλε μια κούπα καφέ και στάθηκε εκεί για ένα λεπτό κοιτάζοντας τα 3 σκαλοπάτια. Η Έμα τον παρακολουθούσε. Κοίταξε τα σκαλοπάτια, μετά το αναπηρικό καροτσάκι και πάλι τα σκαλοπάτια. Ένας μύστος αγώνη του συσπάστηκε και χωρίς να επιλέξει άφησε το φλιτζάνι του, πήγε σε μια μεγάλη ντουλάπα και έβγαλε μια μεζούρα. Πήγε στα σκαλοπάτια, μέτρησε το ύψος τους, μέτρησε το πλάτος τους, έγραψε τους αριθμούς σε ένα κομμάτι ξύλου με ένα μολύβι ξυλουργού. Πήγε στην μπροστινή πόρτα, την άνοιξε και εξαφανίστηκε στο λευκό κόσμο της χιονοθύελλας. Έμα άκουσε τον ήχο της πόρτας του εργαστηρίου του, ενός ξεχωριστού μικρότερου κτηρίου που ήταν προσαρτημένο στο ξυλόσπιτο να ανοίγει με ένα τρίξιμο, και μετά σιωπή. Η σιωπή διακόπηκε λίγα λεπτά αργότερα από τον απότομο ρυθμικό ήχο ενός πριονιού που έκοβε ξύλα. Η καρδιά της Έμα φαινόταν να σταματάει, ήξερε ακριβώς τι ήταν αυτός ο ήχος. Είχε επιβλέψει την κατασκευή 3 σπιτιών, 2 από αυτά από το 0, ήξερε τον ήχο της δουλειάς στο πριόνισμα. Συνεχίστηκε για μια ώρα μια σταθερή, αποφασιστική διαλογιστική διαδικασία με φόντο τον άνεμο. Συνοδεύτηκε από τον ήχο ενός τρυπανιού και μετά από τον προσεκτικό, σιγανό θόρυβο ενός φυριού σαν να χτυπούσε σκόπιμα παλά. Κάθισε στον καναπέ, τα χέρια της σφιγμένα, το ψέμα μια κρύα, βαριά πέτρα στο στομάχι της ήταν. Άνθρωπος της δράσης, δεν την είχε ρωτήσει τι χρειαζόταν, το είχε δει. Την απλότητα του, η ήσυχη πρακτική καλοσύνη ήταν πιο βαθιά από οποιαδήποτε μεγαλοπρεπή και ακριβή χειρονομία που είχε λάβει ποτέ ο Βίνσεντ. Θα είχε καλέσει έναν θυρωρό. Ο Νέιθαν έχτιζε 2 ώρες αργότερα, επέστρεψε. Το πρόσωπό του ήταν κοκκινισμένο από το κρύο, η γενιάδα του ήταν καλυμμένη με πριονίδι. Κουβαλούσε μια μακριά, απλή, άσχημη ράμπα από ακατέργαστο κόντρα πλακέ και 2 κλωτσίες. Ήταν βαριά, αλλά τη χειριζόταν με ευκολία. Δεν μιλούσε, την έβαλε μέσα από την πόρτα και στο σαλόνι τέριαζε τέλεια, κλειδώνοντας τη θέση της πάνω από τα 3 σκαλοπάτια, δημιουργώντας μια σταθερή, απαλή κλίση από το επίπεδό της μέχρι την μπροστινή πόρτα. Έκανε ένα βήμα πίσω, σκουπίζοντας τα χέρια του στα τζι του. Θα κρατήσει, είπε με χαμηλή, βροντερή φωνή. Δεν είναι όμορφο? Νέιθαν, άρχισε να λέει με βαριά φωνή. Η βεράντα είναι καθαρή, τη διέκοψε. Πλησίασε το σπασμένο αναπηρικό καροτσάκι της. Εξέτασε το λυγισμένο τροχό και μετά, με ένα γρυλίσμα προσπάθειας, χρησιμοποίησε τα γυμνά του χέρια για να λυγίσει το μεταλλικό πλαίσιο πίσω σε ένα σχήμα που ήταν τουλάχιστον κάπως στρογγυλό. Ο τροχός ταλαντευόταν, αλλά θα κυλούσε. Έσπρωξε το καροτσάκι μπροστά της. Πάμε, σαπκί, της είπε. Χρειάστηκε ένα λεπτό για να μεταφερθεί αδέξια από τον καναπέ στην καρέκλα, αλλά τη βοήθησε με τα δυνατά και σίγουρα χέρια του, σηκώνοντας τη σαν να μην ζύγιζε τίποτα. Έσπρωξε την καρέκλα πάνω στη νέα ράμπα. Το ξύλο γκρίνιαξε ελαφρώς, αλλά άντεξε, όπως είχε πει. Την οδήγησε μέσα από την πόρτα και πάνω στη σκεπαστή βεράντα. Ο αέρας τη χτύπησε πρώτα. Ήταν τόσο κρύος που έμοιαζε με φυσικό χαστούκι, αλλά ήταν καθαρός, κοφτερός και ζωντανός. Μύριζε πεύκο, όζον και παγωμένη γη. Ο κόσμος ήταν ένα εκτυφλωτικό, γλυπτό λευκό. Το χιόνι είχε συσσωρευτεί σε σωρούς που έμοιαζαν με παγωμένα κύματα. Ο ουρανός ήταν ένα παλό, μελανιασμένο γκρι. Ήταν το πιο όμορφο πράγμα που είχε δει ποτέ. Ο Νέιθαν στεκόταν δίπλα της χωρίς να την αγγίζει, χωρίς να μιλάει. Απλά μοιραζόταν τον χώρο. Η Έκο τους είχε ακολουθήσει και καθόταν στο πλάι του Νέιθαν. Η ζεστή του ανάσα σχημάτιζε σύννεφα στον αέρα. Δεν χρειαζόταν να το κάνεις αυτό, είπε τελικά η Έμα με ήρεμη φωνή. Έπρεπε να κάνω κάτι, απάντησε κοιτάζοντας το δάσος. Δεν μπορώ να κάθομαι. Δεν είναι καλό να κάθομαι. Κανείς δεν έχει κάνει ποτέ κάτι τέτοιο για μένα. Τελικά την κοίταξε, τα γκρίζα μάτια του ήταν καθαρά, η σύγχυση είχε φύγει. Τι έκανες? Έφτιαξα μια ράμπα. Είναι απλά ξύλο, είναι πρακτικό, ήταν ευγενικό, ψιθύρισε. Αυτό συνοφρίωσε, αμήχανος με τη λέξη,
Έσκυψε στο κυκλίδωμα και σταύρωσε τα χέρια του. Η καταιγίδα υποχωρεί, θα μας ξεθάψουν σε λίγες μέρες. Στάθηκαν στη δροσερή, καθαρή σιωπή για πολλή ώρα. Ο μόνος ήχος ήταν ο άνεμος, τώρα ένα απαλό ψίθυρο, και το μαλακό στάξιμο του χιονιού που έλειωνε από τις μαρκίζες. «Γιατί ζεις εδώ έξω?» ρώτησε, σπάζοντας τη σιωπή, ολομόναχος. Ο Νέιθαν δεν απάντησε για ένα ολόκληρο λεπτό. Παρακολούθησε ένα γαλάζιο κι σαν να προσγειώνεται σε ένα χιονισμένο κλαδί. «Δεν είμαι μόνος», είπε. Κούνησε το κεφάλι προς την Έκο. «Ξέρεις τι εννοώ?» αναστέναξε. Ο ήχος ήταν βαρύς. Γεμάτος από μια κούραση που ξεπερνούσε την καταιγίδα. «Ζω εδώ γιατί είναι το μόνο μέρος που έχει νόημα. Ο κόσμος εκεί έξω έκανε μια όριστη χειρονομία, είναι πολύ θορυβώδης, πολύ γρήγορος. Οι άνθρωποι δεν ακούνε», έκανε μια παύση και συνέχισε με πιο απαλή φωνή. «Η γυναίκα μου, η Κέιτ, αγαπούσε αυτό το βουνό. Ήταν γεωλόγος. Καταλάβαινε τα πράγματα, τα ήσυχα πράγματα. Τα βράχια, το χρόνο, άγγιξε το τραχή, χοντροκομμένο κούτσουρο που στήριζε τη στέγη της βεράντας. Χτίσαμε αυτό το μέρος μαζί μετά την τελευταία μου περιοδεία. Έπρεπε να είναι το φρούριο μας το ήσυχο μας μέρος», σιώπησε. «Η Έμα περίμενε, πέθανε πριν από 4 χρόνια, το 2021. Η ησυχία είναι διαφορετική τώρα, αλλά είναι το μόνο που μου έχει μείνει από αυτήν». Κοίταξε την Έμα με τα μάτια του γεμάτα δάκρυα. «Δεν κρύβομαι εδώ. Κυρία Κόλινς, απλά προσπαθώ να κρατήσω την ησυχία». Αυτό χτύπησε ξανά το κούτσουρο. «Είναι το μόνο που έχει απομείνει». Η Έμα κοίταξε την ισχυρή, απλή ράμπα που είχε χτίσει. Δεν ήταν απλά ξύλο, ήταν μια απάντηση. Ήταν ένας άντρας που έφτιαχνε ομικρό με τόνο. «Τι ήταν σπασμένο, Κέιτ?» είπε η Έμα δοκιμάζοντας το όνομα. «Πρέπει να ήταν πολύ ξεχωριστή». «Ήταν», είπε ο Νέιθαν γυρίζοντας το πρόσωπό του προς τα βουνά. «Ήταν πρακτική. Θα είχε χτίσει τη ράμπα στο μισό χρόνο». Ένα μικρό, γνήσιο χαμόγελο άγγιξε τα χείλη του. Ήταν η πρώτη φορά που η Έμα το έβλεπε. Μεταμόρφωσε το σκληρό, ταλαιπωρημένο πρόσωπό του. Αποκάλυψε τον άντρα που υπήρχε πριν από τη θλίψη, πριν από την ησυχία. Και εκείνη τη στιγμή το ψέμα της Έμα, το βαρύ, ηλίθιο, άσκοπο ψέμα της, έμοιαζε με προδοσία κάτι ιερού. Η συζήτηση στη βεράντα είχε αλλάξει τα πράγματα. Το φρούριο της σιωπής του Νέιθαν είχε παραβιαστεί όχι από την Έμα, αλλά από την ίδια του την ομολογία θλίψης. Είχε μιλήσει για την Γκέιτ, είχε μοιραστεί την ευαισθησία του και τώρα η καλύβα έμοιαζε γεμάτη με μια νέα, εύθραυστη οικειότητα εκείνη τη νύχτα. Η καταιγίδα που είχε σταματήσει για λίγο επέστρεψε για ένα τελευταίο βίαιο όγκορο άνεμος. Ουρλιάζοντας, κροταλίζοντας τα παραθυρόφυλλα που ο Νέιθαν είχε ασφαλίσει στο κυρίως δωμάτιο, οι θέσεις ύπνου παρέμειναν οι ίδιες, αλλά οι ένικοι είχαν αλλάξει θέση. Ο Νέιθαν ήταν στο κρεβάτι του δίπλα στην πόρτα με την πλάτη προς το δωμάτιο, η Έμα ήταν στον καναπέ, αλλά ο Έκο δεν ήταν στο χαλί του δίπλα στο τζάκι. Είχε επιλέξει από μόνος του ένα νέο σημείο, το πάτωμα δίπλα στον καναπέ, μια γκρίζα προστατευτική σκιά κοντά στη γυναίκα που για 3 μέρες του είχε δείξει μόνο ήσυχη καλοσύνη για τον Νέιθαν Σκότ. Ο ύπνος δεν ήταν καταφύγιο. Ήταν μια ρηχή κατάσταση επαγρύπνησης, μια συνήθεια που είχε χαραχτεί στη ψυχή του από τα χρόνια υπηρεσίας του. Δεν ξεκουραζόταν. Περίμενε, ήταν πολύ μετά τα μεσάνυχτα, στη βαθιά, άπνοη ησυχία ανάμεσα στις ρηπές του ανέμου, που ένας ήχος τον τράβηξε από την επιφάνεια. Δεν ήταν η καταιγίδα, δεν ήταν το σπίτι που ηρεμούσε. Ήταν ένας απαλός ήχος ξυσίματος, ένα βήμα, ένα σύρσιμο, όχι, ένα απαλό, καθαρό κλικ, ο ήχος ενός ποτηριού που τοποθετείται στον πάγκο της κουζίνας. Ο Νέιθαν ξύπνησε αμέσως, το σώμα του ήταν άκαμπτο, οι αισθήσεις του ούρλιαζαν. Το ράντζο τρίζαγε καθώς μετακινούσε το βάρος του, το χέρι του κινούταν στο σκοτάδι, παρακάμπτοντας το τουφέκι και βρίσκοντας το βαρύ μεταλλικό φακό στο πάτωμα. Σκέφτηκε ένα ζώο, ένα ρακούν, μια μαρτίν, κάτι που είχε βρει τρόπο να μπει μέσα. Σηκώθηκε χωρίς θόρυβο, τα γυμνά του πόδια δεν έβρισκαν στήριγμα στο κρύο ξύλινο πάτωμα. Πέρασε από τον καναπέ στο αμυδρό φως, στο σβήστον κάρβουνο του τζακιού, είδε το σωρό από κουβέρτες, αλλά ήταν σε ένα σωρό, δεν ήταν στον καναπέ. Η καρδιά του χτυπούσε δυνατά στα πλευρά του. Πάτησε το διακόπτη του φακού, μια φωτεινή λευκή ακτίνα έκοψε το σκοτάδι, πλημμύρισε την κουζίνα. Ήταν άδεια. Το ποτήρι με το νερό βρισκόταν στον πάγκο, ακριβώς όπως είχε ακούσει. Έστρεψε τη δέσμη προς το κεντρικό παράθυρο. Αυτό που έβλεπε προς το βαθύ χιονισμένο φαράγγι και το φως τη βρήκε, στεκόταν όρθια, χωρίς να κλείνει, χωρίς να αγωνίζεται, στεκόταν τέλεια, σχεδόν αδιάφορα, με την πλάτη γυρισμένη προς αυτόν, και τα 2 πόδια σταθερά στο πάτωμα. Φορούσε ένα απλό βαμβακερό πουκάμισο και παντελόνι. Της είχε δώσει ρούχα που ανήκαν στην Γκέιτ. Το ένα χέρι της ήταν ελαφρώς ακουμπισμένο στο πλαίσιο του παραθύρου, το άλλο τεντωνόταν φτάνοντας πάνω από το κεφάλι της, καθώς έλυνε έναν κόμπο στον ώμο της, μια εικόνα οικιακής κανονικής άνεσης. Η ακτίνα του φακού πάγωσε πάνω της. Ο κόσμος του Νέιθαν γέρνει. Ο αέρας φεύγει από τους πνευμονές του, κλεμμένος από ένα ξαφνικό παγωμένο κενό. Η ράμπα. Η λέξη αντιχούσε στο μυαλό του. Η ράμπα. Τα χέρια του σκληρά και τραχιά πόναγαν από το κρύο καθώς έκοβε το κόντρα πλακέ. Τα γόνατά του διαμαρτύρονταν καθώς γονάτιζε για να στερεώσει τα 2 τετράγωνα. Η εικόνα του να λυγίζει το σπασμένο τροχό της αναπηρικής καρέκλας της για να το βάλει στη θέση του. Είχε μιλήσει για την Γκέιτ, είχε
Σταθεί στη βεράντα με το στήθος του ανοιχτό και είχε μιλήσει για τη γυναίκα του σε αυτό το ψεύτη. Ένιωσε μια καυτή όξινη ντροπή να σκαρφαλώνει στο λαιμό του, τόσο δυνατή που το ζάλισε, τον είχαν κοροϊδέψει. Η θλίψη του, το σπίτι του, οι αναμνήσεις του, όλα είχαν χρησιμοποιηθεί ως σκηνικό για την παράστασή της. Δεν μπορούσε να μιλήσει, δεν μπορούσε να κινηθεί. Ήταν ένα άγαλμα, το χέρι του ακινητοποιημένο, κρατώντας σταθερή τη δέσμη φωτός στο κιουμπίνο άντρας που είχε εκπαιδευτεί για κάθε απειλή ήταν. Εντελώς αβοήθητος από το καθαρό αυθάδικο βάθος της προδοσίας στον κύκλο του φωτός, η Έμα δεν φαινόταν να συνειδητοποιεί ότι είχε πιαστεί, ήταν χαμένη στη στιγμή, γοητευμένη από την καταιγίδα, ήταν φυλακισμένη για μέρες, φυλακισμένη στην καμπίνα, φυλακισμένη στο αναπηρικό της καροτσάκι, και το χειρότερο από όλα, φυλακισμένη στο δικό της ψέμα. Η κλειστοφοβία είχε γίνει αφόρητη, αφού ήταν σίγουρη ότι ο Νέιθαν κοιμόταν, είχε σηκωθεί μόνο για να νιώσει το αίμα στα πόδια της, μόνο για να νιώσει πραγματική. Το ξαφνικό έντονο φως στην πλάτη της ήταν ένα φυσικό χτύπημα. Παγώθηκε, γύρισε αργά. Το χέρι της πέταξε στο στόμα της, τα μάτια της ήταν διάπλατα και τρομαγμένα. Ένας τέλειος καθρέφτης της γυναίκας που είχε βρει στην καμπίνα του Άσπεν, αλλά αυτή τη φορά ο τρόμος ήταν πραγματικός. Νέιθαν, ψιθύρισε. Δεν απάντησε. Η σιωπή στην καλύβα ήταν απόλυτη. Ένα βαρύ, συντριπτικό βάρος. Ήταν μόνο ο ήχος του ανέμου, το τρέμουλο του φακού στο χέρι του και οι δυο τους κλειδωμένοι στο φως του ψεύδους. Και τότε ένας νέος ήχος μπήκε στη σκηνή. Ένα απαλό γάβγισμα. Ο Έκο, που κοιμόταν στα πόδια του καναπέ, σήκωσε το κεφάλι του. Ανοιγόκλεισε τα μάτια του μπερδεμένος από το φως και την ένταση, σηκώθηκε, τέντωσε το μακρύ γκρι σώμα του και άφησε ένα μικρό νησταγμένο χασμουριτό, κοίταξε τον Νέιθαν, ένα σκοτεινό άγαλμα δίπλα στην πόρτα, και μετά κοίταξε την Έμα. Ο σκυλήσιος εγκέφαλός του επεξεργάστηκε τη σκηνή. Εκεί ήταν η Έμα, στεκόταν στο μυαλό του. Αυτό δεν ήταν προδοσία, αυτό δεν ήταν ψέμα. Αυτό ήταν μια υπέροχη νέα εξέλιξη, θλιμμένη, ήσυχη γυναίκα που καθόταν όλη την ώρα, η γυναίκα που του έκανε τα καλύτερα χάδια. Τώρα ήταν όρθια, στεκόταν ακριβώς όπως ο Νέιθαν. Αυτό ήταν ένα παιχνίδι, ένα σήμα για παιχνίδι. Ένα χαμηλό, ενθουσιασμένο βουητό άρχισε στο στήθος του. Η μακριά και πυκνή ουρά του άρχισε να κινείται, ένα μοναδικό, διστακτικό κούνημα. Η Έμα, με τα μάτια της ακόμα καρφωμένα στο πρόσωπο του Νέιθαν, οικέτευσε: «Νέιθαν, σε παρακαλώ, άσε με να σου εξηγήσω». Το πρόσωπο του Νέιθαν ήταν μια μάσκα ψυχρής οργής. Η σιωπή του ήταν η μόνη απάντησή της. Ο Έκο, ακούγοντας τη ξαφνική ενέργεια στη φωνή της Έμα, το πήρε ως επιβεβαίωση. Η ουρά του αποκούνημα έγινε θολή. Ένα βαρύ χτύπημα, χτύπημα στο πλάι του καναπέ. Έτρεξε μπροστά, τα νύχια του χτυπούσαν στο πάτωμα. Έσπρωξε το κεφάλι του στο πόδι της Έμα. Την κοίταξε, το στόμα του ανοιχτό σε ένα χαρούμενο λαχάνιασμα. Και μετά ξανά στον Νέιθαν. Σηκώθηκε, κοίτα, στέκεται όρθια. Και μετά άφησε ένα μόνο φωτεινό παιχνιδιάρικο γάβγισμα. Ο ήχος ήταν άσεμνος, ήταν ο ήχος της αγνής, απλής χαράς και εξεράγει στη θανάσιμη σιωπή της προδοσίας του Νέιθαν. Ο σκύλος του, ο πιστός του σύντροφος στο ζώο που ήταν η μόνη του αλήθεια για 4 χρόνια. Ο Έκο κούναγε την ουρά του στο ψέμα. «Ηχείο, όχι», ψιθύρισε η Έμα, τα χέρια της έτρεμαν καθώς προσπαθούσε να απομακρύνει το κεφάλι του. Ο σκύλος, μπερδεμένος, νόμιζε ότι έπαιζε, απέφυγε το χέρι της και γάβγισε ξανά, μια σύντομη, απότομη πρόσκληση: «Παίξε μαζί μου». Ο Νέιθαν Σκοτ στεκόταν στο σκοτάδι, παρακολουθούσε το σκύλο του να γιορτάζει τη γυναίκα που μόλις είχε κάνει κομμάτια την εύθραυστη εμπιστοσύνη του. Παρακολουθούσε την Έμα, το πρόσωπο της χλωμό, το ψέμα της αποκαλυμμένο, δεν μιλούσε, δεν φώναζε. Με μια αργή, σκόπιμη κίνηση, κατέβασε το φακό, η ακτίνα έπεσε από το πρόσωπό της στο πάτωμα και μετά, με ένα τελευταίο απότομο κλικ έσβησε το φως, η καλύβα βυθίστηκε ξανά στο απόλυτο σκοτάδι. Εκτός από την αχνή κόκκινη λάμψη των σβήνοντων κάρβουνων, ο μόνος ήχος ήταν ο άνεμος και το μπερδεμένο, χαρούμενο λαχάνιασμα του σκύλου που μόλις είχε φωτίσει την αλήθεια. Η αυγή έφτασε όχι ως ανατολή του ηλίου, αλλά ως αλλαγή στην ποιότητα του σκοταδιού. Ο κόσμος έξω από το παράθυρο της καμπίνας μετατράπηκε σιγά σιγά από ένα ουρλιαχτό κινητικό μαύρο σε ένα ακίνητο μελανιασμένο γκρι. Καταιγίδα, έχοντας εξαντλήσει την οργή της, είχε τελειώσει και στη σιωπή η προδοσία ήταν εκοφαντική. Ο Νέιθαν ήταν ξύπνιος από πριν το ξημέρωμα. Οι κινήσεις του ήταν άκαμπτες και ακριβείς. Δεν κοίταξε την Έμα, δεν μίλησε. Ο άντρας που μόλις την προηγούμενη μέρα είχε μοιραστεί ένα ευάλωτο κομμάτι του παρελθόντος του είχε εξαφανιστεί. Στη θέση του βρισκόταν ο Καπαγιώτανη, μια κρύα και αποτελεσματική μηχανή. Τάισε τη φωτιά, έφτιαξε καφέ. Ένα φλιτζάνι, τάισε την Έκο. Η Έμα καθόταν στην άκρη του καναπέ, με τα πόδια της σταθερά στο πάτωμα. Το ψέμα είχε τελειώσει, δεν είχε νόημα να προσποιείται. Φορούσε τα ρούχα που της είχε δώσει. Τα ρούχα της Κέιτ και η ντροπή που ένιωθε ήταν σαν ένα φυσικό βάρος. Ο Έκο ήταν ένας κόμπος μπερδεμένης ενέργειας. Γκρίνιαζε με ένα χαμηλό,
ανήσυχο ήχο και κινούνταν ανάμεσά τους. Έσπροχνε το χέρι του Νέιθαν. Τον αγνοούσαν και τότε έτρεχε προς την Έμα, ακουμπώντας το κεφάλι του στο γόνατό της, αναζητώντας την παρηγοριά που είχε βρει το προηγούμενο βράδυ. Αλλά η ατμόσφαιρα ήταν πολύ βαριά από την ανθρώπινη δυστυχία. Ο Νέιθαν. Η Έμα άρχισε. Η φωνή της ήταν ένα ξηρό κοάξιμο, σε παρακαλώ μην η λέξη ήταν επίπεδη, χωρίς θυμό, χωρίς τίποτα εκτός από μια απόλυτη, παγωμένη κενότητα ήταν ο ήχος μιας πόρτας που κλειδωνόταν, φόρεσε τις βαριές μπότες του, άρπαξε ένα φτιάρι και βγήκε έξω. Η Έμα παρακολουθούσε από το παράθυρο καθώς άρχιζε να σκάβει όχι μόνο ένα μονοπάτι, αλλά με μια συγκρατημένη, οργισμένη ενέργεια τον είδε να φτάνει στη βεράντα με την πλάτη του άκαμπτη, βρήκε τη ράμπα που είχε φτιάξει για εκείνη, την κλώτσισε ο ήχος ενός βαρύ χτυπήματο, την απομάκρυνε από τα σκαλοπάτια τη, 20 τη μετέφερε 10 μέτρα μακριά από την καλύβα και την πέταξε σε ένα χιονοστρώμα, ένα άχρηστο άσχημο κομμάτι ξύλου, ένα μνημείο του λάθους του. Η Έμα έκλεισε τα μάτια της, μια νέα κύμα αυτοαπεχθάνεση την κατέκλυσε. Τότε άρχισε ο νέος ήχος. Δεν ήταν ο άνεμος, δεν ήταν ο ήχος του δάσους, ήταν ένας βαθύς, ρυθμικός, τεχνητός βροντός που φαινόταν να προέρχεται από τον ίδιο τον ουρανό, ένα βαρύ, κρουστικό θόρυβο που κούναγε τα πιάτα στον ντουλάπι της κουζίνας. Ο Νέιθαν πάγωσε με το φτιάρι στο χέρι. Κοίταξε προς τα πάνω, το σώμα του μεταβαίνοντας αμέσως σε αμυντική στάση, σαρώνοντας τον γκρίζο ουρανό. Ο Έκο δίπλα του ξέσπασε. Δεν γάβγιζε σε μια απειλή στο έδαφος, γάβγιζε στον ουρανό, μια σειρά από βαθιά προκλητικά βρυχυθμούς. Η Έμα έτρεξε στο παράθυρο, η καρδιά της χτυπούσε δυνατά, όχι από φόβο, αλλά από τρόμο. Ήξερε αυτόν τον ήχο, μια λίη μαύρη μηχανή, ένα ελικόπτερο Bell 429, έσπασε τα χαμηλά σύννεφα, κύκλωσε την καλύβα μια φορά, σαν αρπακτικό που εκτιμά την επικράτειά του, ο προβολέας του σχηματίζοντας έναν άγωνο λευκό κόνο πάνω στο χιόνι. Στη συνέχεια, με τρομακτική ακρίβεια, κατέβηκε, ορότορα στο εκτοξεύοντας το φρέσκο χιόνι σε έναν εκτυφλωτικό δίνη, και προσγειώθηκε στο ευρύ επίπεδο ξέφωτο που ο Νέιθαν χρησιμοποιούσε ως αυλή, με τις λεπίδες του να επιβραδύνονται σιγά-σιγά. Ο Νέιθαν δεν είχε κουνηθεί, στεκόταν με το σαγόνι σφιγμένο, το φτιάρι στο χέρι και έναν γκρι πειμενικό σκύλο στο πλευρό του, αντιμετωπίζοντας την εισβολή της υψηλής τεχνολογίας. Μια πλαϊνή πόρτα του ελικοπτέρου άνοιξε, ένας άντρας με σκούρο λειτουργικό κοστούμι πτήσης πήδηξε έξω. Αυτός ήταν ο Κόουλ Ραμίρες, ο πιλότος, με τα χαρακτηριστικά του κρυμμένα πίσω από καθρέφτες γυαλιά ηλίου. Στάθηκε προσοχή δίπλα στο μηχάνημα, μετά ο επιβάτης βγήκε από το ελικόπτερο και πάτησε στο χιόνι σαν να βγήκε από μια λιμουζίνα σε ένα κόκκινο χαλί. Αυτός ήταν ο Βίνσεντ Χέιλ, ήταν η τέλεια αντίθεση του Νέιθαν. Ενώ ο Νέιθαν ήταν ξεθοριασμένος, ο Βίνσεντ ήταν κομψός. Φορούσε ένα σκούρο ναυτικό κασμιρένιο παλτό που σίγουρα άξιζε όσο ένα μικρό αυτοκίνητο, με το γιακά σηκωμένο, και μαύρα δερμάτινα παπούτσια εντελώς ακατάλληλα για το έδαφος, ήταν πεντακάθαρα. Τα σκούρα μαλλιά του ήταν τέλεια χτενισμένα, απρόσβλητα από την καταιγίδα ή τον άνεμο. Απέπνεε μια αβραβίαστης, ακριβής αυτοκυριαρχίας. Κοίταξε την καμπίνα, το άνω χείλος του κάμπτοντας ελαφρώς, σε μια έκφραση αηδίας. Κοίταξε τον Νέιθαν, τα μάτια του γλιστρώντας πάνω του, σαν να ήταν ένα κομμάτι από ένα διάφορο, ρουστί και έπιπλο. Τότε είδε την Έμα, η οποία χωρίς να το σκεφτεί είχε βγει στη βεράντα. Στεκόταν δίπλα στον Νέιθαν, με τα πόδια της γυμνά πάνω στο παγωμένο ξύλο. Λοιπόν, Βίνσεντ, είπε η φωνή του, που ακουγόταν εύκολα στον κρύο αέρα, ήταν απαλή, καλλιεργημένη και στάλαζε συγκαταβατικότητα. Κοιμωμένη πριγκίπισσα ξυπνά και κοιτάξτε, ένα θαύμα, στέκεται όρθια. Βίνσεντ, αναστέναξε η Έμα με φωνή που έτρεμε. Πώς με βρήκες? Ο Βίνσεντ έβγαλε ένα σύντομο επίοικης γέλιο, όπως θα έκανε κανείς σε μια ανόητη ερώτηση ενός παιδιού. Έμα, αγάπη μου, σε παρακαλώ, πραγματικά πίστευες ότι το δορυφορικό τηλέφωνο έκτακτης ανάγκης που σου έδωσα ήταν μόνο για περιπτώσεις έκτακτης ανάγκης? Χτύπησε το πλάι του κεφαλιού του. Το chip GPS ήταν το πρώτο πράγμα που εγκατέστησε η ομάδα ασφαλείας μου. Είμαι πραγματικά απογοητευμένος. Νόμιζα ότι το παιχνίδι θα διαρκούσε περισσότερο. Τελικά κοίταξε σωστά τον Νέιθαν. Τον εξέτασε από τα φθαρμένα μποτάκια του μέχρι το φανελένιο πουκάμισό του και τη γενιάδα του που ήταν ακόμα καλυμμένη με χιόνι. Έτσι, ο Βίνσεντ είπε απευθυνόμενο στην Έμα, αλλά κοιτάζοντας τον Νέιθαν, αυτό είναι το τοπικό χρώμα που έχεις υιοθετήσει. Ο ευγενής άγριος. Υποθέτω ότι πρέπει να τον ευχαριστήσω που σε κράτησε ζεστή. Του είπε στο όνομά του η Ίσουνη Τζέι για την πλήρη εμπειρία της. Ο Νέιθαν δεν είπε τίποτα. Το χέρι του ήταν σφιγμένο στο φτιάρι. Ήταν ένα άγαλμα σκαλισμένο από πάγο και οργή. Η φάρσα τελείωσε, είπε ο Έμα Βίνσεντ. Η φωνή του σκληρύνθηκε, η παιχνιδιάρικη ηρωνία είχε εξαφανιστεί, είχε βαρεθεί. Τώρα ήταν δουλειά. Ο Κόουλ είναι εδώ, φεύγουμε, έχουμε τον καλά τον Άντερσον την Παρασκευή και με έκανες να φαίνομαι ηλίθιος. Πάρε τα πράγματά σου. Έκανε ένα βήμα προς τη βεράντα με απόλυτη αυτοπεποίθηση. Ήταν ένας άντρας που δεν είχε ακούσει ποτέ, όχι. Άπλωσε το χέρι του προς το χέρι της Έμα με έκφραση ενόχλησης, σαν άρπαζε ένα πίθαρχο κατοικίδιο. Τώρα, Έμα, αρκετά δεν την άγγιξε ποτέ. Ένας χαμηλός,
Λαριγγώδης ήχος βρυχήθηκε από το χιόνι, ένας ήχος τόσο βαθύς που φαινόταν να δονείται στον αέρα ο Έκο, που στεκόταν σιωπηλά στο πλάι του Νέιθαν, είχε κινηθεί. Τώρα βρισκόταν στο κάτω μέρος των σκαλοπατιών της βεράντας σε τέλεια θέση ανάμεσα στο Βίνσαντ και την Έμα. Το κολάρο του ήταν σηκωμένο, κάνοντας το να φαίνεται διπλάσιος. Το γκρίζο του τρίχωμα ήταν σηκωμένο, τα χείλη του ελαφρώς στραμμένα προς τα πίσω, αποκαλύπτοντας μια λευκή λάμψη δοντιών. Ο ήχος που έβγαινε από αυτόν δεν ήταν πλέον ένα μπερδεμένο γκρίνιασμα, αλλά ένα βαθύ, ηχηρό και απόλυτα σοβαρό προειδοποιητικό γρίλισμα. Ο Βίνσεντ Χέιλ, ένας άντρας που έλεγχε αίθουσες συνεδριάσεων και αγορές, συρρικνώθηκε, έκανε ένα βήμα πίσω. Η γυαλιστερή του πρόσωψη ράγισε, αποκαλύπτοντας το δειλό που κρυβόταν από κάτω. «Νέιθαν», είπε η Έμα με φωνή γεμάτη πανικό. Αλλά ο Βίνσεντ, υποθέτοντας ότι ο σκύλος ανήκε στον άνθρωπο του βουνού, γρίλησε: «Απόσυρε το ζώο σου, εσύ». Ο Νέιθαν δεν κινήθηκε, δεν μίλησε, απλώς παρακολουθούσε. Ο Βίνσεντ γύρισε πίσω στην Έμα, με το πρόσωπό του παραμορφωμένο από το θυμό. «Έμα, δεν παίζω, μπες στο ελικόπτερο, αλλιώς ορκίζομαι». Έκο έκανε ένα ακόμα βήμα και το γρίλισμα μετατράπηκε σε ένα σκληρό, απότομο σφύριγμα και εκείνη τη στιγμή κάτι μέσα στην Έμα άλλαξε. Κοίταξε το Βίνσεντ, έναν άντρα που την έβλεπε ως αξεσουάρ, έναν άντρα που μόλις είχε παραδεχτεί ότι την παρακολουθούσε σαν να ήταν ιδιοκτησία του. Κοίταξε τον Νέιθαν, έναν άντρα που είχε προδώσει βαθιά που τώρα στεκόταν σιωπηλός και σταθερός στο πλευρό της στην αντιπαράθεση, και κοίταξε τον Έκο, το ζώο που είχε πει ψέματα, το ζώο που, στη στιγμή της βαθύτερης ντροπής της, είχε ακουμπήσει το κεφάλι του στα γόνατά της, το ζώο που τώρα, χωρίς δισταγμό, ήταν πρόθυμο να την προστατεύσει. Έψαχνε για κάτι αληθινό και το βρήκε με τη μορφή ενός σιωπηλού κάδου απορριμμάτων και ενός πιστού σκύλου. «Όχι», είπε η Έμα. Ο Βίνσεντ σταμάτησε. «Τι είπες?» Σηκώθηκε όρθια, πατώντας τα γυμνά της πόδια στο παγωμένο ξύλο. Τον κοίταξε κατευθείαν στα μάτια, με φωνή καθαρή, κοφτή και ηχηρή στον κρύο αέρα του βουνού. Ο ρυθμικός βρυχυθμός των πτερυγίων του ελικοπτέρου χτυπούσε τα βουνά, ένας ήχος βαθιάς μηχανικής εισβολής. Έγινε πιο αδύναμος και πιο αδύναμος μέχρι που τελικά καταπνίγηκε από την απέραντη αδιάφορη σιωπή της άγριας φύσης του Ουαϊόμινγκ. Η σιωπή που έσπευσε να γεμίσει το κενό ήταν απόλυτη, ήταν πιο κρύα από το χιόνι, πιο βαριά από την καταιγίδα στη βεράντα. Κανείς δεν κουνήθηκε. Η Έμα στεκόταν με τα γυμνά της πόδια να πονάνε το παγωμένο ξύλο της βεράντας, να τρυπάει το δέρμα της. Δεν το πρόσεξε όλο της, το είναι ήταν συγκεντρωμένο στον άντρα δίπλα της. Ο Νέιθαν Σκοτ δεν είχε κουνήσει ούτε μη. Στεκόταν ακόμα στο ίδιο σημείο, με το χέρι του να κρατάει τη λαβή του φτιαριού χιονιού. Δεν κοίταζε τον ουρανό που είχε εξαφανιστεί το ελικόπτερο, κοίταζε το έδαφος στο Παρθένο, αδιατάρακτο χιόνι. Το σκυλί ήταν ένας κόμπος από δονητική σύγχυση. Η αδρεναλίνη από την αντιπαράθεση δεν είχε υποχωρήσει, στεκόταν ανάμεσα τους με το λαιμό του ακόμα μισοσηκωμένο και έβγαζε ένα χαμηλό, ανήσυχο γκρίνια. Κοίταξε τον Νέιθαν περιμένοντας μια εντολή, μια λέξη επένου, κάτι. Ο Νέιθαν δεν είπε τίποτα, δεν κοίταξε την Έμα με μια αργή, σκόπιμη κίνηση. Ο Νέιθαν γύρισε, περπάτησε δίπλα της με τις μπότες του να χτυπούν βαριά στα σκαλιά της βεράντας που είχε καθαρίσει. Δεν μπήκε μέσα, επέστρεψε στην αυλή, σήκωσε το φτιάρι και με ένα γριλίσμα σωματικής προσπάθειας το βύθισε στο βαθύ χιόνι κοντά στα θεμέλια της καλύβας. Δεν έσκαβε για να καθαρίσει ένα μονοπάτι. Απλά έσκαβε το ρυθμικό ξύσιμο και σφύριγμα του φτιαριού. Ήταν ο μόνος ήχος, ξύσιμο σφύριγμα, ρύψη. Ήταν ένας άντρας που έχτιζε ένα τείχος. Η ανάσα της Έμα κόπηκε. Δεν μπορούσε να αισθανθεί πια, τα πόδια της κόνταψε και μπήκε μέσα στην καλύβα, καταραίοντας πάνω στο ξύλινο πάγκο δίπλα στην πόρτα. Τα χέρια της έτρεμαν τόσο έντονα που τα ένωσε μεταξύ τους. Η καλύβα φαινόταν διαφορετική. Το ζεστό, άνετο καταφύγιο είχε μετατραπεί σε ένα κρύο στεγνό κουτί. Ο Έκο την ακολούθησε, τα νύχια του χτυπώντας νευρικά στο πάτωμα. Έσπρωξε το χέρι της αναζητώντας καθησύχαση όταν δεν ανταποκρίθηκε, περπάτησε στο κέντρο του δωματίου και ξάπλωσε το κεφάλι του στα πόδια του. Τα σκούρα μάτια του παρακολουθούσαν την πόρτα, περιμένοντας τον αφέντη του να ξαναδώσει νόημα στον κόσμο. Μετά από 10 μακρά λεπτά, ο Νέιθαν επέστρεψε, δεν χτύπησε την πόρτα, την έκλεισε με ένα απαλό τελικό κλικ, δεν την κοίταξε, την προσπέρασε, πέρασε τον καναπέ, πέρασε το τζάκι, την αντιμετώπιζε σαν να μην υπήρχε, πήγε στην κουζίνα και άνοιξε τη βρύση. Ο ήχος του νερού που χτυπούσε στο σιδερένιο νεροχύτη ήταν αφύσικα δυνατός, έπλυνε τα χέρια του τρίβοντάς τα με μια αγριότητα που ήταν τρομακτική. «Νέιθαν», ψιθύρισε, έκλεισε τη βρύση. Ο ήχος εξαφανίστηκε. «Λυπάμαι τόσο πολύ», είπε με σπασμένη φωνή σηκώνοντας το κεφάλι. «Δεν ήθελα». Γύρισε αργά, το πρόσωπό του ήταν μια μάσκα. Η ζεστασιά που είχε δει χθες στη βεράντα, ο άντρας που είχε μιλήσει για την Γκέιτ, είχε εξαφανιστεί. Ο Κιούμπιν είχε επιστρέψει, τα γκρίζα μάτια του ήταν κρύα και την κοίταζαν κατευθείαν. «Συγγνώμη, γιατί?» ρώτησε με χαμηλή, άδειη φωνή. «Για το ψέμα, για το ότι σε έπιασα?» «Όχι, δεν ήταν έτσι. Προσπαθούσα να ξεφύγω από αυτόν, τα χρήματα, τον κόσμο στον οποίο ζούσα».
Είναι ένα κλουβί, απλά ήθελα να ξέρω αν δεν με νοιάζουν τα χρήματά σου, το είπε τόσο ήσυχα που ήταν πιο βίαιο από οποιαδήποτε φωνή. Πέρασε δίπλα τη και μπήκε στο κέντρο του δωματίου, κοίταξε γύρω του, το βλέμμα του έπεσε στη ράμπα που είχε πετάξει στο χιόνι, το σαγόνι του σφίχτηκε. Δεν με νοιάζει που είσαι πλούσια, είπε η φωνή του επικίνδυνα χαμηλή, με νοιάζει που είπε ψέματα. Την κοίταξε, σε άφησα να μπει στο σπίτι μου. Αυτό το σπίτι είναι το μόνο που μου έχει μείνει από εκείνη. Αυτό το σπίτι είναι χτισμένο πάνω σε αυτό. Είναι χτισμένο πάνω στην αλήθεια, ήταν το μόνο μέρος που είχε απομείνει, δεν ήταν θυμωμένος. Αυτό ήταν το τρομακτικό, δεν φώναζε. Αναλύε. Ήταν ένας χειρουργός που έκοβε τη μόλυνση και εκείνη ήταν η μόλυνση. Έφτιαξα μια ράμπα για σένα, είπε με φωνή επίπεδη, δηλώνοντας ένα γεγονός. Τα χέρια μου πονούσαν από το κρύο, σπατάλησα ξυλία γι' αυτό. Νέιθαν, σε παρακαλώ, σου μίλησα, συνέχισε, σαν να μην είχε μιλήσει εκείνη στη βεράντα. Είπα το όνομά της, μίλησα για την Γκέιτ, έκανα μια γκριμάτσα, μια λάμψη βαθιά οδύνης πέρασε από το πρόσωπό του. Δεν έχω πει το όνομά της σε κανέναν άλλο από την κηδεία, εδώ και 4 χρόνια. Η Έμα έκλαιγε τώρα, σιωπηλά δάκρυα ντροπής. Δεν ήταν αστείο, έτσι δεν είναι. Ήμουν απελπισμένη, και αυτός. Η φωνή του Νέιθαν τελικά έσπασε, όχι από θλίψη, αλλά από μια ξαφνική καυτή οργή. Έδειξε το σκυλί. Ο Έκο, ακούγοντας την ένταση, σηκώθηκε όρθιος. Σε εμπιστευόταν, φώναξε ο Νέιθαν. Έβαλε το κεφάλι του στην αγκαλιά σου. Επέλεξε εσένα, την εμπιστοσύνη του. Η εμπιστοσύνη του είναι το μόνο καθαρό, ειλικρινές πράγμα που είχα στη ζωή μου από τότε που πέθανε. Πλησίασε, το βλέμμα του καρφωμένο πάνω της. Η εμπιστοσύνη του είναι αληθινή και εσύ το πήρες, απλά το πήρες και το χρησιμοποίησες. Κοίταξε το σκυλί και η φωνή του έσπασε. Αλλά συνήλθε αμέσως, μετατρέποντας το φρένο σε λεπίδα. Γάβγισε. Νόμιζε ότι ήσουν ένα παιχνίδι. Κούνησε την ουρά του στο ψέμα σου. Μετέτρεψε στο σκυλί μου, τον Έκο, σε αστείο. Αυτό ήταν η ουσία της προδοσίας. Δεν ήταν το σπίτι, ούτε το δάσος, ούτε καν η μνήμη της Κέιτ. Ήταν ο σκύλος, ήταν η διαφθορά του μοναδικού αγνού πράγματος που του είχε απομείνει. Έχασα την Κέιτ, είπε, η φωνή του επιστρέφοντας σε εκείνο το αρκτικό κενό. Αυτό το μέρος, αυτή η ησυχία, ήταν το μόνο που είχα για να κρατηθώ. Η εμπιστοσύνη ήταν το μόνο που μου είχε απομείνει να δώσω και εσύ τα μετέτρεψες όλα σε παιχνίδι. Για να δεις αν ο άνθρωπος του βουνού και το μάτι του είναι αρκετά ηλίθιοι για να το πιστέψουν, κούνησε το κεφάλι του με μια μικρή κίνηση αηδιασμού. Λοιπόν, συγχαρητήρια, ήμασταν. Της γύρισε την πλάτη. Η αντιπαράθεση είχε τελειώσει. Η ετυμηγορία είχε βγει. Πήρε ένα κούτσουρο και κινήθηκε προς το τζάκι. Τι θέλεις να κάνω, ψιθύρισε, το σώμα της να τρέμει. Θέλεις να φύγω, μπορώ. Μπορώ να ξαναπάρω το Βίνσεντ. Ο Νέιθαν της είχε γυρίσει την πλάτη. Γονάτισε δίπλα στη φωτιά και άνοιξε το σιδερένιο πλέγμα. Η ρηπή του αέρα έκανε τις κάρβουνα να λάμψουν. Δεν θέλω τίποτα από σένα, είπε με φωνή μουντή και απόμακρη. Το ελικόπτερο έφυγε, οι δρόμοι είναι ακόμα μπλοκαρισμένοι, είσαι ακόμα παγιδευμένη εδώ. Μείνε στη δική σου πλευρά του δωματίου και μη μιλάς στο σκύλο. Έβαλε το κούτσουρο στη φωτιά. Δεν ήταν συγχώρεση, δεν ήταν αναστολή, ήταν καταδίκη. Δεν την έδιωχνε. Αυτό θα ήταν πολύ εύκολο, πολύ καθαρό. Ανταυτού, την εξαφάνιζε. Σηκώθηκε, σκούπισε τα χέρια του και περπάτησε προς το κρεβάτι του. Πήρε το βιβλίο που διάβαζε τις προηγούμενες μέρες. Κάθισε και το άνοιξε. Η ψυχρότητα ήταν απόλυτη. Η άρνησή του να ασχοληθεί μαζί της. Η απόρριψή της ως ανθρώπου άξιου ακόμη και θυμού ήταν μια πολύ πιο βάναυση τιμωρία από οτιδήποτε άλλο. Που θα μπορούσε να φανταστεί ο Βίνσεντ. Η Έμα έπεσε στον καναπέ, δεν ήταν πλέον άνθρωπος, ήταν ένα φάντασμα παγιδευμένο σε ένα σπίτι με έναν άντρα που δεν μπορούσε πλέον να τη δει. Κοίταξε τον Έκο. Το σκύλο που είχε παγιδευτεί στο νεκρό σημείο ανάμεσα στις δύο εχθρικές δυνάμεις. Κοίταξε τον Νέιθαν, αλλά το πρόσωπο του αφεντικού του ήταν κρυμμένο από ένα βιβλίο. Κοίταξε την Έμα, αλλά αυτή ήταν συντετριμμένη. Γύρισε στο χαλί του δίπλα στο τζάκι. Ξάπλωσε και έβαλε το κεφάλι του στα πόδια του η γέφυρα. Τη εμπιστοσύνη είχε χαθεί. Η Έμα Κόλινς κάθισε στη βαριά ασφυκτική σιωπή και τελικά κατάλαβε ότι είχε σπάσει το μόνο πράγμα σε όλο αυτό το σκληρόμορφο τοπίο που δεν μπορούσε να αγοραστεί με χρήματα και που οι συγγνώμες δεν μπορούσαν να διορθώσουν. Είχε σπάσει την εμπιστοσύνη. Η νύχτα ήταν μακρά και κρύα. Η Έμα δεν κοιμήθηκε. Καθόταν στον καναπέ τυλιγμένη με τις μάλινες κουβέρτες, ακούγοντας την καλύβα να ησυχάζει και να τρίζει γύρω της. Κάθε θρώισμα της φωτιάς, κάθε γκρίνια του παλιού ξύλου φαινόταν να ενισχύει το συντριπτικό βάρος της σιωπής του Νέιθαν. Δεν είχε κουνηθεί από το κρεβάτι του δίπλα στην πόρτα. Ήξερε ότι δεν κοιμόταν. Μπορούσε να αισθανθεί την ήσυχη επαγρύπνησή του, ένα απτό τείχος ασυγχώρητης τάσης. Και ο Έκο φαινόταν να αισθάνεται την αλλαγή. Ήταν ξαπλωμένο στο χαλί του δίπλα στο τζάκι, με το κεφάλι στα πόδια του, αλλά τα μάτια του ήταν ανοιχτά. Την παρακολουθούσε στο αμυδρό φως και που γκρίνιαζε, ένα απαλό, ερωτηματικό ήχο,
κοιτάζοντας από την αίμα στον Νέιθαν. Σαν να τους οικέτευε να βρουν νόημα στο νέο τρομερό χάσμα που είχε ανοίξει μεταξύ τους, αλλά κανένας από τους δύο δεν μίλησε καθώς ξημέρωνε ζωγραφίζοντας το χιονισμένο κόσμο έξω με αποχρώσεις του μοβ και του κρύου ροζ. Η αίμα ήξερε τι έπρεπε να κάνει. Το να μην ήταν άσκοπο ήταν μια παρατεταμένη αγωνία για όλους, ειδικά για τον Νέιθαν, που τώρα την έβλεπε ως τίποτα περισσότερο από μια ζωντανή ενσάρκωση της προδοσίας. Είχε το τηλέφωνό της, το δορυφορικό τηλέφωνο που της είχε δώσει ο Βίνσεντ, αυτό με το chip GPS που τον είχε φέρει εδώ. Το είχε κρατήσει κρυμμένο, ως τελευταία σύνδεση με την παλιά της ζωή, ένα απελπισμένο δεσμό που δεν ήταν έτοιμη να κόψει. Τώρα ήταν η μόνη της διέξοδος. Περίμενε. Άκουσε τους διακριτούς ήχους του Νέιθαν που ετοιμαζόταν να βγει έξω. Το ξύσιμο της θιάριτο από τη βεράντα χθες είχε εξαφανιστεί σήμερα. Άκουγε τον πιο αποφασιστικό θόρυβο των βαριών μπότων του, το τρίξιμο της πόρτας του ξυλοστασίου του. Έφευγε, πήγαινε στο δάσος όπως συνήθιζε όταν χρειαζόταν να απομακρυνθεί από τον κόσμο. Σήμερα ήταν ο κόσμος από τον οποίο απομακρυνόταν. Άκουσε το τρίξιμο των μπότων του στο πατημένο χιόνι να γίνεται πιο αχνότο. Απαλό θόρυβο της πόρτας του ξυλοστασίου να κλείνει. Είχε φύγει. Η καλύβα ήταν πάλι σιωπηλή, μόνο εκείνη και ο έκος σκύλος. Την παρακολουθούσε με τα αυτιά του ελαφρώς χαμηλωμένα. Η αίμα έβαλε αργά και προσεκτικά το χέρι της κάτω από το μαξιλάρι του καναπέ και έβγαλε το λίο, σκούρο δορυφορικό τηλέφωνο, το κρύο. Λίο πλαστικό της φαινόταν ξένο στο χέρι της σε σύγκριση με τις τραχές μάλινες κουβέρτες και το φθαρμένο ξύλο της καλύβας. Το άνοιξε, η οθόνη έλαμπε με ένα αγωνομπλε φως στο σκοτεινό δωμάτιο. Είχε σήμα, τα δάχτυλά της έτρεμαν καθώς περιηγούντας τις επαφές της. Ήξερε τον αριθμό απ' έξω, ήταν η ιδιωτική απευθείας γραμμή του Σάιμον Κλάρκ, του προσωπικού της οδηγού και επικεφαλής ασφαλείας για όλες τις χερσαίες δραστηριότητες της οικογένειάς της. Ο Σάιμον ήταν ένας άντρας με ήσυχη ικανότητα που δεν έκανε ερωτήσεις και εκτελούσε κάθε εντολή με στρατιωτική ακρίβεια. Ήταν στα τέλη της δεκαετίας του 50, πάντα άψογα ντυμένος πρώην πράκτορας των ειδικών δυνάμεων που τώρα πλοηγούταν στον περίπλοκο κόσμο της εφοδιαστικής των ιδιωτικών τζετ και της ασφαλούς μεταφοράς με την ίδια ακλόνητη αποτελεσματικότητα. Πληκτρολόγησε το μήνυμα σύντομο και άμεσο, χωρίς συναισθήματα. Σάιμον, τοποθεσία συντεταγμένες GPS, αυτόματη συμπλήρωση από το τηλέφωνο. Απαιτείται άμεση απομάκρυνση, ιδιωτικό ελικόπτερο ή όχημα εδάφους. Όποιο είναι ταχύτερο, εξασφάλισε διακριτικότητα. Μην εμπλέξει το Vincent Hale. Πάτησε αποστολή, μικρή ένδειξη επιβεβαίωσης. Αναβόσβησε στην οθόνη. Θα χρειαζόταν ώρες, ίσως το μεγαλύτερο μέρος της ημέρας, για να το κανονίσει ο Σάιμον. Ο πλησιέστερος ιδιωτικός αεροδιάδρομος ήταν στο Λάνταρ και ένα όχημα εδάφους θα χρειαζόταν ακόμη περισσότερο χρόνο για να περιηγηθεί στους πρόσφατα καθαρισμένους αλλά ακόμα επικίνδυνους δρόμους. Είχε χρόνο να αφήσει ένα κομμάτι του εαυτού της πίσω. Βρήκε ένα παλιό φθαρμένο κομμάτι χαρτί στο τραπέζι της κουζίνας του Νέιθαν, μια πεταμένη λίστα αγορών μισογραμμένη. Βρήκε ένα στυλό με μελάνι που μόλις έβγαινε και άρχισε να γράφει. Δεν έγραψε μια συγγνώμη, ο Νέιθαν δεν θα τη δεχόταν. Δεν έγραψε μια εξήγηση για τον πλούτο της ή το χρυσό κλουβί της, δεν θα τον ένοιαζε. Έγραψε μια ομολογία. Έγραψε για την κενότητα που την είχε οδηγήσει σε τέτοια απελπισμένα μέτρα. Την επιπολαιότητα της ζωής της. Τη συναλλακτική φύση κάθε σχέσης, ειδικά με το Βίνσεντ. Έγραψε για το πως η αγάπη του ήταν ένας υπολογισμός, ένα εμπόρευμα. Έγραψε για τη βαθιά μοναξιά που την είχε οδηγήσει να δημιουργήσει το ψέμα για να ξεφύγει, για να δοκιμάσει αν κάποιος, οποιοσδήποτε, θα έβλεπε την ίδια και όχι τα χρήματά της ή την κοινωνική της θέση. Έγραψε για την έβρεση του Νέιθαν, για τη συγκλονιστική πραγματικότητα της ύπαρξής του, την απλή, ομή ειλικρίνεια της καλύβας του, τον τρόπο που κινούνταν, τον τρόπο που δούλευε, τον τρόπο που φύλαγε τον πόνο του σαν ένα πολύτιμο εύθραυστο πράγμα. Έγραψε για την Γκέιτ, για τις ιστορίες που είχε μοιραστεί στη βεράντα, τον τρόπο που το πρόσωπό του είχε μαλακώσει. Μίλησε για το θάρρος που πρέπει να του είχε πάρει για να ανοίξει εκείνη την πληγή, να την εμπιστευτεί έστω και για μια στιγμή. Και μετά έγραψε για τον Έκο. Περιέγραψε τα άγρυπνα μάτια του γκρίζου σκύλου, την αρχική του καχυποψία, την τελική του ανεφόρον εμπιστοσύνη. Περιέγραψε τον τρόπο που είχε ακουμπήσει το κεφάλι του στα γόνατά της μια σιωπηλή, βαθιά πράξη χάριτος. Περιέγραψε τη χαρά στο γαυγισμά του όταν την είδε να στέκεται την αγνή, αθώα γιορτή που, παραδόξως, είχε σκίσει την καρδιά του. Νέιθαν, μου έμαθε πως είναι η πραγματική εμπιστοσύνη. Έγραψε με το χέρι της, σχεδόν δυσανάγνωστα μέσα από τα δάκρυα. Γνώριζε τον πόνο μου, όχι την κατάστασή μου. Με έβλεπε ως το σπασμένο κορίτσι, όχι ως την παράλυτη κληρονόμο, και τον πρόδωσα και προδίδοντας τον προδόθηκα εσένα. Τελείωσε το γράμμα, με το χέρι της να πονάει, το δίπλωσε προσεκτικά και το έβαλε στο τραπέζι της κουζίνας, βαρύ από μια μικρή λία πέτρα ποταμού που βρήκε στο περβάζι του παραθύρου. Τότε κοίταξε γύρω της. Υπήρχε κάτι ακόμα που θυμήθηκε, ο κατάλογος του Νέιθαν, ένας θαρμένος με λάσπη από ένα κατάστημα ειδών για υπαίθριες δραστηριότητες. Θυμήθηκε ότι είχε δει τον Έκο να κοιτάζει μια σελίδα. Ήταν μια σελίδα γεμάτη με παιχνίδια για σκύλους, ένα συγκεκριμένα, μια φωτεινή κόκκινη σχεδόν άφθαρτη λαστιχένια μπάλα σχεδιασμένη για μεγάλα και δυνατά σκυλιά. Ο Έκο την είχε κοιτάξει με μια σιωπηλή λαχτάρα, μια σπάνια λάμψη αγνού και απλού πόθου στα συνήθως στοικά μάτια του. Το είχε σημειώσει στο μυαλό της, μια άσκοπη σκέψη τότε. Τώρα ήταν μια αποστολή. Έβγαλε ξανά το τηλέφωνό της. Ένα άλλο γρήγορο διακριτικό μήνυμα στο Σάιμον. Παρακαλώ, προμηθεύσου μια μεγάλη, άφθαρτη κόκκινη λαστιχένια μπάλα για σκύλους, της καλύτερης ποιότητας, για ένα γερμανικό πειμενικό. Παράδοσε με όχημα παραλαβής. Ήταν ένα μικρό πράγμα, ένα γελία μικρό πράγμα, δεδομένων των περιστάσεων, αλλά ήταν μια σιωπηλή, ειλικρινή συγγνώμη προς το μόνο πλάσμα σε αυτή την καμπίνα που της είχε προσφέρει την
Ανεφόρον αποδοχή του ήταν ένα απτό δείγμα της ευγνωμοσύνης και της μεταμέλειας της. Κοίταξε τον Έκο, αυτός την παρακολουθούσε. Συγγνώμη, αγόρι μου, ψιθύρισε με σπασμένη φωνή, λυπάμαι τόσο πολύ. Γκρίνιαξε απαλά, ένας ήχος κοινής θλίψης. Η Έμα κάθισε ξανά στον καναπέ, το σώμα της άδειο, το μυαλό της μουδιασμένο. Απλά περίμενε το Σάιμον, περίμενε το τελικό, αμετάκλητο τέλος αυτού του παράξενου επώδυνου, απόλυτα πραγματικού κεφαλαίου της ζωής της, περίμενε τη στιγμή που θα έφευγε από την ησυχία, τον άντρα και το σκυλί που είχε καταστρέψει 3 εβδομάδες. Ο κόσμος είχε επιστρέψει στην αρχική του κατάσταση, σιωπή, οι δρόμοι ήταν καθαροί. Ο ουρανός ήταν καταγάλανος και το χιόνι είχε σχηματίσει μια βαθιά λαμπερή κρούστα πάνω από τη γη. Ο Νέιθαν Σκοτ και ο Έκο ήταν και πάλι μόνοι, αλλά η σιωπή δεν ήταν πλέον γαλήνια, ήταν κενή. Ο Νέιθαν είχε επιστρέψει από το δάσος την ημέρα που έφυγε. Τα βήματά του ήταν βαριά, το μυαλό του σφιγμένο. Είχε βρει την καλύβα άδεια, ο αέρας ήταν κρύος, η φωτιά σχεδόν σβησμένη. Είχε δει το γράμμα στο τραπέζι της κουζίνας, το είχε διαβάσει μια φορά και μετά το δίπλωσε. Το έβαλε στο μικρό μεταλλικό κουτί όπου φύλαγε τα γράμματα της Κέιτ και το κλείδωσε. Δεν το είχε ξαναδιαβάσει. Είχε βρει επίσης την μπάλα, που βρισκόταν πάνω στο χαλί δίπλα στο τζάκι, ήταν ενός έντονου, ενοχλητικού συνθετικού κόκκινου χρώματος και φαινόταν φανταχτερή και ξένη σε σχέση με το ρουστίκ ξύλο και την πέτρα της καλύβας. Ήταν όπως την είχε παραγγείλει, μεγάλη, βαριά και φαινομενικά άφθαρτη, την είχε κοιτάξει με σφιγμένα σαγόνια ένα παιχνίδι, ένα ενθύμιο, τότε η Έκο την είχε δει. Πλησίασε το σκυλί, τη μύρισε και τη χτύπησε με τη μύτη του. Η μπάλα κύλησε τα αυτιά του Έκο, που ήταν πεσμένα για μέρες, ξαφνικά σηκώθηκαν. Ο Έκο όρμησε για 3 εβδομάδες. Αυτή η κόκκινη μπάλα ήταν η τρίτη παρουσία στην καλύβα. Ήταν το πρώτο πράγμα που έψαχνε ο Έκο το πρωί και το τελευταίο πράγμα που έσπροχνε καλυμμένο με σάλια στο χέρι του Νέιθαν το βράδυ. Ο ήχος της. Ένα βαρύ χτύπημα στο ξύλινο πάτωμα, ένα απαλό χτύπημα καθώς ο σκύλος την έπιανε. Είχε γίνει ο νέος ρυθμός του σπιτιού. Ο Νέιθαν το μισούσε γιατί του θύμιζε, το μισούσε γιατί ήταν δωροδοκία και στις πιο σκοτεινές και ειλικρινείς στιγμές του το μισούσε γιατί ο σκύλος του το είχε δεχτεί. Ο Έκο, που ήταν ο στοικός σύντροφός του στη θλίψη, ήταν τώρα πάλι απλά ένα σκύλος που έβρισκε απλή, ανεπιτίδευτη χαρά σε ένα δώρο από μια γυναίκα που είχε καταστρέψει τον κόσμο τους. Κάθε φορά που ο Έκο έριχνε την μπάλα στα πόδια του, κουνώντας την γκρίζα ουρά του και με τα μάτια του να λάμπουν, ο Νέιθαν ένιωθε μια νέα αίσθηση προδοσίας. Αγνοούσε την προσφορά, γύριζε την πλάτη του και περίμενε το σκυλί να τα παρατήσει, αλλά ο Έκο δεν τα παρατούσε ποτέ. Απλά περίμενε. Η ουρά του επιβραδύνθηκε και έσπρωξε την μπάλα στο χέρι του Νέιθαν. Μια σιωπηλή, επίμονη ερώτηση. Σήμερα ήταν η μέρα των προμηθειών. Η πρώτη από τότε που είχε φύγει. Η διαδρομή προς την πόλη ήταν τεταμένη. Οι δρόμοι ήταν ελεύθεροι, αλλά η ατμόσφαιρα στο φορτηγό ήταν βαριά. Ο Έκο, που συνήθως καθόταν στο κάθισμα του συνοδηγού με το κεφάλι ψηλά, ήταν στο πίσω μέρος. Κουλουριασμένος, με την κόκκινη μπάλα κρυμμένη ανάμεσα στα πόδια του. Η μικρή πόλη του Πάιντέιλ ξυπνούσε από τον παγωμένο ύπνο της. Ο Νέιθαν πάρκαρε. Σφίγγοντας το κολάρο του, πήγε στο ταχυδρομείο, το ίδιο μικρό τούβλινο κτίριο που επισκεπτόταν μια φορά το μήνα. Ξεκλείδωσε το ταχυδρομικό του κουτί. Μέσα στη συνηθισμένη στίβα από διαφημιστικά φυλάδια, βρήκε έναν νέο κατάλογο προμηθειών και έναν παχύ επίσημο φάκελο. Ήταν από τη Wyoming Regional Bank. Μια ψυχρή, έντονη και οικία αίσθηση φόβου κατέλαβε το στομάχι του. Είχε αργήσει. Πάντα αργούσε. Είχε αναβάλει πληρωμές, δανειζόταν από τον Πέτρο για να πληρώσει τον Παύλο. Από τότε που τα ιατρικά έξοδα της Κέιτ τους είχαν εξαντλήσει. Ήξερε τι ήταν αυτό, μια προειδοποίηση. Το επόμενο βήμα προς την κατάσχεση. Έβαλε το ταχυδρομείο στην τσέπη του σακακιού του, σφίγγοντας τα δόντια. Αγόρασε τα προμήθειά του. Καφέ, αλεύρι, τροφή για σκύλους. Οι κινήσεις του ήταν απότομες, οι απαντήσεις του στον ταμεία του ταμείου μονοσύλλαβες. Οδήγησε προς το σπίτι, η σιωπή στο φορτηγό ήταν απόλυτη επιστρέφοντας στην καλύβα. Έβαλε τα ψώνια στον πάγκο, ο αέρας ήταν κρύος, έπρεπε να ξαναφτιάξει τη φωτιά. Ηχοαισθανόμενο στη σκοτεινή διάθεση του αφεντικού του. Έμεινε στο χαλί του κρατώντας χαλαρά τη κόκκινη μπάλα στο στόμα του. Ο Νέιθαν κάθισε στο τραπέζι της κουζίνας, κοίταξε το φάκελο. Καλύτερα να το τελειώσει μια και καλή τον άνοιξε. Δεν ήταν προειδοποίηση. Ήταν ένα μόνο φύλλο χοντρού κρέμ χρώματος χαρτιού. Διάβασε την πυκνή νομική γλώσσα. Το μυαλό του προσπαθούσε να καταλάβει. Παρακαλούμε να σας ενημερώσουμε ότι η εκκρεμή υποθήκη για το ακίνητο 14 Δέλτα Σιέρα έχει εξοφληθεί πλήρως. Επισυνάπτεται κατάσταση μηδενικού υπολείπου για τα αρχεία σας. Σας ευχαριστούμε για τη συνεργασία σας. Το διάβασε ξανά και για τρίτη φορά. Ήταν λάθος, έπρεπε να ήταν. Έψαξε το έγγραφο για ένα όνομα, έναν λόγο, και το βρήκε στο κάτω μέρος, σε μια καθαρή ψηφιακή υπογραφή. Με εκτίμηση, Ιζαμπέλ Γκραντ, αντιπρόεδρος εξυπηρέτησης δανείων, και ακριβώς από πάνω, στην ενότητα με τα στοιχεία πληρωμής, ο καταχωρημένος πληρωτής Collins Group Holdings. Στο δωμάτιο γέμισε από απόλυτη σιωπή. Το αίμα έφυγε από το πρόσωπο του Νέιθαν και μετά επέστρεψε με μια καυτή τρυφερή παλήρη αγνής, ανώθευτης οργής. Σηκώθηκε απότομα, η καρέκλα σύρθηκε πίσω με ένα σκληρό ήχο που έκανε την Έκο να συρθεί. Η λέξη «πλήρωσε» ήταν μια παραβίαση. Χτύπησε με τη γροθιά του στο τραπέζι, η κούπα του καφέ.
Πήδηξε και χτύπησε στο πάγκο όχι. Γρίλησε τη λέξη, ένας χαμηλός επικίνδυνος ήχος, τον είχε αγοράσει, είχε πάρει τη σιωπή του τον πόνο του, την υπερηφάνειά του και είχε βάλει μια τιμή πάνω τους. Είχε φύγει και ως τελική αλαζονική χειρονομία έριξε τα χρήματά της στα προβλήματά του. Το μείωσε σε περίπτωση φιλανθρωπίας, σε έργο, σε αδέσποτο μπορούσε να νιώθει καλά που τον έσωζε με το καρνέ της, όλη του τη ζωή ως πεζοναύτης, ως άντρας είχε ζήσει σύμφωνα με έναν κώδικα, στέκεσαι στα πόδια σου, δεν. Παίρνει αυτό που δεν έχει κερδίσει, η υπερηφάνεια του ήταν το μόνο που του είχε απομείνει και αυτή είχε πάρει και αυτό περπατούσε νευρικά στην καμπίνα με σφιγμένα χέρια, αναπνέοντας με σύντομες, απότομες ανάσες, ήθελε να χτυπήσει κάτι, ήθελε να κάψει το γράμμα, σταμάτησε μπροστά στο τζάκι, κοίταξε τη φωτογραφία της Κέιτ τα φωτεινά. Γελαστά μάτια της φαινόταν να τον κοροϊδεύουν, χάνω τα πάντα. Κέιτ, σκέφτηκε, η οργή ήταν τόσο έντονη που έμοιαζε με θλίψη, χάνω το σπίτι σου, σκέφτηκε και σταμάτησε. Απότομα. Χάνω το σπίτι σου, σκέφτηκε. Δεν ήταν ένας αφηρημένος φόβος, ήταν ένα μαθηματικό γεγονός. Σιγά σιγά, η οργή του εξακολουθούσε να σιγοβράζει. Περπάτησε προς το παλιό, κατεστραμμένο ντουλάπι αρχείων στη γωνία, άνοιξε το κάτω σιρτάρι και έβγαλε τον παχύ φάκελο με την ένδειξη «Σπίτι». Έριξε το περιεχόμενο πάνω στο τραπέζι, μια καταιγίδα από απειλητικούς κόκκινους φακέλους με σφραγίδα, ειδοποιήσεις καθυστέρησης πληρωμής και περίπλοκες καταστάσεις τόκων. Βρήκε το αρχικό έγγραφο του δανείου από το 2019, κοίταξε το κεφάλαιο, το ποσό ήταν αστρονομικό, ήταν ένα βάρος που κουβαλούσε για τόσο καιρό που είχε ξεχάσει πως ήταν να στέκεται όρθιος, κοίταξε τις πληρωμές μόνο των τόκων που μόλις και μετά βίας κατάφερνε να πληρώνει την τελική πληρωμή που πλησίαζε αυτή που χωρίς αμφιβολία θα τον κατέστρεφε, είδε τις επιστολές. Από την τράπεζα αυτές που είχε αγνοήσει, αυτές που είχαν τυπωμένο το όνομα της Ιζαμπελ Γκραντ χωρίς υπογραφή πάνω από τις απειλές νομικών ενεργειών, δεν έχανε αυτό το μέρος, το είχε ήδη χάσει, ήταν απλά πολύ περήφανος για να το παραδεχτεί. Βυθίστηκε στην καρέκλα, η οργή έφευγε από μέσα του αντικαθιστώντας τη μια κενή βαθιά κενότητα, κοίταξε ξανά την επίσημη επιστολή πληρωμένη εξ ολοκλήρου, σκέφτηκε την επιστολή της αυτή στο κουτί, την ομολογία μου, έμαθε πως είναι η πραγματική εμπιστοσύνη, τον πρόδωσα. Δεν τον είχε πληρώσει για τη σιωπή του, δεν τον είχε εξαγοράσει. Αυτή, μια γυναίκα παγιδευμένη σε ένα κλουβί από χρήματα, είχε δει το κλουβί του, αυτό που είχε χτιστεί από χρέη. Την αλυσίδα που τον έδεσε σε αυτή τη γη, μια αλυσίδα που επρόκειτο να σφίξει η τράπεζα. Αυτό δεν ήταν μια πράξη εξουσίας, ήταν μια πράξη απελευθέρωσης. Δεν τον εξαγόραζε. Τον προστάτευε την κληρονομιά της Κέιτ, του έδινε το μόνο πράγμα που είχε σε αυθονία για να μπορέσει να κρατήσει το μόνο πράγμα που του είχε απομείνει. Δεν τον εξαγόραζε, τον ελευθέρωνε. Η κατανόηση τον κατέκλυσε βαριά και περίπλοκη, δεν ήταν συγχώρεση, δεν ήταν ευγνωμοσύνη, ήταν απλώς ένα γεγονός τόσο σταθερό και πραγματικό όσο η ράμπα που είχε χτίσει και εξίσου πρακτικό. Ένα απαλό, υγρό θόρυβο διέκοψε τις σκέψεις του, κοίταξε κάτω. Η Έκο ήταν στα πόδια του. Το σκυλί είχε γλιστρήσει πίσω με το κεφάλι χαμηλά και είχε τοποθετήσει απαλά τη φωτεινή κόκκινη μπάλα πάνω από την πότα του Νέιθαν. Ο Νέιθαν κοίταξε την μπάλα. Το φανταχτερό, άσχημο, άφθαρτο σύμβολο της. Έσκυψε το χέρι του, τρέμοντας ελαφρώς. Την πήρε. Ήταν βαριά, συμπαγής. Η Έκο έβγαλε ένα χαμηλό, γεμάτο ελπίδα γκρίνιασμα. Η ουρά της χτύπησε μια φορά στο πάτωμα. Ο Νέιθαν κοίταξε το σκυλί του και μετά το γράμμα της τράπεζας. Είχε ελευθερωθεί. Δεν ήταν σίγουρος τι να κάνει με αυτό, αλλά για πρώτη φορά σε 3 εβδομάδες κοίταξε την κόκκινη μπάλα και δεν ένιωσε θυμό. Ένιωσε μόνο το βάρος της στο χέρι του. Η άνοιξη είχε έρθει στις ψηλές πεδιάδες του Ουαϊόμινγκ, όχι ως μια ήπια άφιξη, αλλά ως μια βίαιη ακατάστατη απόψυξη. Ο κόσμος που ήταν κλειδωμένο σε μια σιωπηλή λευκή αυστηρότητα τώρα έκλαιγε. Ο ήχος του νερού που στάζει ήταν συνεχής, ένα διάχυτο υγρό που χτυπούσε από τις μαρκίζες της καλύβας στα κλαδιά των πεύκων της αιχμηρές άκρες των γρανιτένιων βράχων. Το χιόνι υποχωρούσε τραβώντας πίσω σαν ένα βρώμικο κάλυμα, αποκαλύπτοντας μια γη που ήταν σημαδεμένη καφέ και λασπωμένη, αλλά ήταν ζωντανή. Ο Νέιθαν Σκότ ήταν επίσης ζωντανός, αν και δεν θα χρησιμοποιούσε αυτή τη λέξη. Λειτουργούσε το γράμμα από την τράπεζα, αυτό που είχε υπογράψει η Ιζαμπελ Γκραντ, βρισκόταν στο τραπέζι της κουζίνας του. Μια συνεχή σιωπηλή παρουσία πληρωμένη εξ ολοκλήρου. Η λέξη στο στίχιο για εβδομάδες είχε περάσει από την καυτή οργή σε ένα κρύο, διστακτικό σεβασμό και τελικά κατέληξε σε μια ανήσυχη βαθιά σύγχυση. Ήταν ελεύθερος, η γη του, η γη της Κέιτ ήταν πραγματικά δική του και δεν ήξερε πώς να νιώσει γι' αυτό. Ήταν έξω επισκευάζοντας ένα τμήμα του φράχτη που είχε συνθλιβεί από το χιόνι. Σωματική εργασία ήταν ένα βάλσαμο, ρυθμικός θόρυβος του σφυριού, ένας τρόπος να σφυροκοπήσει τις δικές του ανήσυχες σκέψεις. Στη γη ο Έκο ήταν μαζί του. Ο γκρίζος πειμενικός δεν ήταν πια εστοική, θλιμμένη σκιά που ήταν πριν. Η κόκκινη μπάλα τον είχε αλλάξει. Ήταν, με μια λέξη, ένα σκύλος. Ήταν ξαπλωμένο σε ένα κομμάτι λασπωμένου ξεπαγωμένου γρασιδιού, με το κεφάλι στα πόδια του και τα μάτια του λαμπερά. Η κόκκινη μπάλα, γλιστερή από σάλια, ήταν κρυμμένη ανάμεσα στα μπροστινά του πόδια. Έκλαιγε ένα χαμηλό παιχνιδιάρικο ήχο σπρώχνοντας την μπάλα, περιμένοντας τον Νέιθαν να την πετάξει. Όχι τώρα, αγόρι μου,
μουρμούρισε ο Νέιθαν σκουπίζοντας τον υδρότα από το μέτωπο του. Ο Έκο αναστέναξε ένα ήχο καθαρής κυλήσιας ανυπομονησίας, πήρε την μπάλα και έτρεξε λίγα μέτρα μακριά, πετώντας τη στον αέρα για τον εαυτό του. Τότε ήταν που σήκωσε απότομα το κεφάλι του. Ο Νέιθαν δεν το άκουσε στην αρχή, απλά είδε το σώμα του σκύλου Έκο να σκληραίνει τα αυτιά του, που ήταν χαλαρά και παιχνιδιάρικα, ήταν τώρα σαν ραντάρ, στραμμένα στον κεντρικό δρόμο. Ένα μίλι μακριά η κόκκινη μπάλα έπεσε από το στόμα του, ξεχασμένη, ένα χαμηλό γρίλισμα βούιζε στο στήθος του. Ο Νέιθαν άρπαξε το σφυρί του. Τι είναι, Έκο, τότε το άκουσε. Δεν ήταν ο γνωστός βόμβος του δικού του φορτηγού. Δεν ήταν ο υψηλός ήχος ενός ελικοπτέρου. Ήταν ο ήχος ενός διαφορετικού κινητήρα, ενός παλιού κινητήρα που δυσκολευόταν. Τα γρανάζια του τριβόντουσαν καθώς ανέβαινε με δυσκολία τον κακοδιατηρημένο δρόμο πρόσβασης. Ένας επισκέπτης. Το χέρι του Νέιθαν σφίγγει το σφυρί. Δεν είναι θυμωμένος, όχι όπως ήταν με το Βίνσεντ. Είναι απλά κουρασμένος. Ο Έκο δεν γαυγίζει, απλά στέκεται. Το κολάρο του είναι ελαφρώς σηκωμένο. Παρακολουθεί. Περνάει ένα ολόκληρο λεπτό και τότε ένα παλιό μπλε φορτηγάκι Ford, με το αμάξωμα γεμάτο σκουριά και το σιγαστήρα να γκρινιάζει, βγαίνει από τη γραμμή των δέντρων. Δεν ήταν ένα όχημα πλούτου ή δύναμης, ήταν ένα όχημα εργασία. Σταμάτησε 20 μέτρα από την καλύβα. Ο κινητήρας έμεινε για λίγο στο ρελαντί πριν σβήσει με ένα βήξιμο Νέιθαν και ο Έκο παρέμειναν στη θέση του. Η πόρτα του οδηγού άνοιξε με ένα τρίξιμο. Ένα βαρύ μποτάκι εργασία καλυμμένο με λάσπη πατάει στο χαλίκι και βγήκε έξω. Ήταν η Έμα, αλλά δεν ήταν αυτή. Δεν ήταν η χλωμή τρομοκρατημένη και παράλυτη γυναίκα από την καλύβα στο Άσπεν. Δεν ήταν η αιχμηρή, προκλητική και καλοντημένη γυναίκα που είχε αντιμετωπίσει τον Βίνσεντ στη βεράντα. Αυτή η γυναίκα φορούσε ξεθοριασμένα τζιν, ένα απλό μάλινο πουλόβερ και ανθεκτικά μποτάκια. Τα ξανθά μαλλιά της ήταν δεμένα πίσω σε μια πρακτική ακατάστατη αλογοουρά. Το πρόσωπό της ήταν καθαρό από μακιγιάζ και τα μαγουλά της ήταν κοκκινισμένα από τον ανοιξιάτικο άνεμο. Φαίνονταν κουρασμένη, νευρική και απόλυτα, εντελώς αληθινή. Έκλεισε την πόρτα του φορτηγού με ένα απαλό μεταλλικό κλικ, δεν κινήθηκε προς το μέρος του, απλά στάθηκε δίπλα στο φορτηγό, με τα χέρια βαθιά χωμένα στις τσέπες, σαν να ήθελε να αποδείξει ότι δεν κρατούσε όπλα, δεν πρόσφερε δώρα. Η καρδιά του Νέιθαν Σκότ ήταν μια κρύα, βαριά πέτρα στο στήθος του. Περπάτησε αργά προς το μέρος της, το σφυρί ακόμα στο χέρι του, ένα βάρος για την ισορροπία του. Η Έκο έμεινε στα πόδια του, μια σιωπηλή γκρίζα. Σκιά. Σταμάτησε 3 μέτρα μακριά της. Εκείνη τον κοίταξε με καθαρά μάτια. Δεν έκλαιγε, δεν οικέτευε, απλά στεκόταν εκεί. Η σιωπή απλωνόταν, γεμίζοντας μόνο από τον ήχο του χιονιού που έλειωνε, το στάξιμο από τις μαρκίζες. Ο Νέιθαν μίλησε πρώτος, η φωνή του ήταν τραχιά σαν χαλίκι. «Τι κάνεις εδώ?» Η Έμα κατάπιε το σάλιο της. Εγώ. Ήρθα μόνο να δω. Δεν μπορώ να πάρω τα χρήματα». Τη διέκοψε. Τα λόγια του ήταν αιχμηρά, σαν θραύσματα που κουβαλούσε για εβδομάδες. «Δεν θα το κάνω, είμαι πεζοναύτης, δεν δεχόμαστε ελεημοσύνη». Περηφάνεια του, το τελευταίο πεισματάρικο πράγμα που του είχε απομείνει, αποκαλύφθηκε. Η Έμα τον κοίταξε και δεν δειλιάσε, δεν έδειξε ντροπή. Κούνησε το κεφάλι σαν να το περίμενε αυτό. «Το ξέρω», είπε με ήρεμη αλλά σταθερή φωνή, «δεν είναι για σένα». Ο Νέιθαν σύρριξε τα φρύδια του. «Τι, τα χρήματα δεν ήταν για σένα, Νέιθαν», είπε, κάνοντας ένα μικρό σεβασμό βήμα πιο κοντά. «Ήταν για την τράπεζα. Δεν σου έδωσα τίποτα, τους πήρα κάτι. Θα έπαιρναν αυτή τη γη, θα έπαιρναν την κληρονομιά της Κέιτ και εγώ». Του σταμάτησα. Κοίταξε πέρα από αυτόν, προς την καλύβα, τη γη, τα βουνά. Αυτό το μέρος είναι αυτό που είπες, είναι το μόνο ήσυχο μέρος που έχει απομείνει. Δεν μπορούσα να τους αφήσω τις τράπεζες, τον κόσμο από τον οποίο προέρχομαι, να το καταστρέψουν. Τον κοίταξε ξανά, με το βλέμμα της αταλάντευτο. «Δεν μου χρωστάς τίποτα, ποτέ δεν μου χρωστούσες. Το χρέος έχει εξαφανιστεί, έχει τελειώσει. Δεν γύρισα γι' αυτό». «Τότε γιατί γύρισες?» ρώτησε, με τη φωνή του ακόμα σκληρή, αλλά η ένταση του θυμού του είχε αμβληνθεί. Η πρόσωψη της Έμα ράγισε για μια στιγμή μια λάμψη ευαλωτότητας. «Γύρισα», ψιθύρισε, «για να δω την Έκο». Το όνομα έμεινε να αιωρείται στον αέρα και το όνομα ήταν η αφορμή. Ο γκρίζος σκύλος που στεκόταν στα πόδια του Νέιθαν, το σώμα του ένα σφιγμένο ελαττήριο έντασης, άκουσε το όνομά του από τα χείλη της και άφησε ένα ήχο, έναν υψηλό, στραγγαλισμένο, αγωνιώδη ήχο καθαρής, ανώθευτης χαράς, ένα γκρίνιασμα δυσπιστίας. «Έκο», είπε ξανά η Έμα με σπασμένη φωνή. Ήταν πάρα πολύ για αυτόν. Οι εβδομάδες σύγχυσης, το φάντασμα της νέας του φίλης, η κόκκινη μπάλα που ήταν διασκεδαστική, αλλά όχι εκείνη. Όλα κατέρευσαν. Έκρυξε από το πλευρό του Νέιθαν. Ήταν μια γκρίζα θολούρα. Δεν γάβγιζε, δεν γρίλιζε,
Έφτασε στο όριο της αυτοκυριαρχίας του και πέταξε πέρα από τη λασπωμένη αυλή. Η Έμα έπεσε στα γόνατα, με τα χέρια ανοιχτά, ακριβώς όταν την έφτασε. Συνετρίβει στο στήθος της, όχι με δύναμη, αλλά με μια απελπισμένη ανάγκη, τα πόδια του πάνω στους ώμους της. Το πρόσωπο του βυθίστηκε στο λαιμό της, κλαψούρισε, έκλαψε, έγλειψε τα δάκρυα που ξαφνικά είχαν ξεσπάσει στο πρόσωπό της. «Έλα, αγόρι μου», αναστέναξε, τυλίγοντας τα χέρια της γύρω από το χοντρό, τραχή σώμα του, κρατώντας το σφιχτά καθώς αυτός κουνιόταν. Η ουρά του ήταν μια φρενήρη στολούρα, ολόκληρο το σώμα του μια απόδειξη αγνής, απλής συγχώρεσης. Ο Νέιθαν απλώς στεκόταν και παρακολουθούσε, το χέρι του ακόμα σφιγμένο γύρω από το σφυρί, χαλαρώνοντας σαν να θυμήθηκε ξαφνικά τους τρόπους του. Απομακρύνθηκε και έτρεξε σε έναν σφιχτό, χαρούμενο κύκλο, τα πόδια του γλιστρώντας τη λάσπη, τότε φάνηκε να θυμάται κάτι ακόμα. Έτρεξε πίσω στο σημείο που είχε αφήσει την κόκκινη μπάλα, την άρπαξε με γρήγορες κινήσεις και έτρεξε πίσω στην Έμα, που ακόμα ήταν γονατισμένη στη λάσπη, έριξε την μπάλα, λερωμένη και βρώμικη, κατευθείαν στην αγκαλιά της και. Μετά την έσπρωξε με τη μύτη του με τα μάτια του να λάμπουν. Γύρισες, πέτα την. Η Έμα γέλασε με ένα υγρό σπασμένο ήχο. Σήκωσε την μπάλα. Ο Νέιθαν κοίταξε το σκυλί του, το σύντροφό του, το ζώο που είχε καταλάβει το ψέμα της και μετά είχε καταλάβει το θυμό του, το σκυλί που με την απλή και ειλικρινή καρδιά του την είχε συγχωρήσει εντελώς. Είχε κρατήσει την περηφάνεια του, το θυμό του, τη θλίψη του σαν ασπίδα, και το σκυλί με τη λασπωμένη κόκκινη μπάλα είχε μόλις περάσει μέσα από αυτήν. Κοίταξε την Έμα που ήταν γονατισμένη στη λάσπη, με το πρόσωπό της γεμάτο δάκρυα, βρωμιά και χαρά. Τα χέρια της τυλιγμένα γύρω από το παιχνίδι που του είχε δώσει μια μακρά, αργή ανάσα βγήκε από το στήθος του Νέιθαν. Ήταν ένας ήχος που δεν είχε κάνει εδώ και 4 χρόνια. Ήταν ο ήχος ενός στήλου που τοποθετείται, ενός αγώνα που τελειώνει, ενός μακρύ κρύου χειμώνα που τελικά έσπασε πραγματικά. Έριξε το σφυρί το βαρύ εργαλείο, χτύπησε απαλά στο υγρό χώμα. Η Έμα κοίταξε πάνω, το πρόσωπό της παγωμένο, περιμένοντας την ετυμηγορία. Ο Νέιθαν Σκοτ κοίταξε τη γυναίκα και το σκυλί και την κόκκινη μπάλα. Ήταν κουρασμένος, για πρώτη φορά στη ζωή του εντελώς απόλυτα κουρασμένος από τον αγώνα. Έκανε ένα μόνο απότομο νεύμα προς την καλύβα. «Μπες μέσα», είπε με τραχιά φωνή. «Θα κρυώσεις». Γύρισε και περπάτησε προς τη βεράντα χωρίς να κοιτάξει αν θα τον ακολουθούσε. Δεν χρειαζόταν. Άκουσε τα βήματά της στο λάσπη πίσω του και άκουσε το χαρούμενο κροτάλισμα των ηχιών του σκύλου του που έτρεχε ανάμεσα τους. Είναι μια ισχυρή υπενθύμηση ότι οι πιο ειλικρινείς συνομιλίες συχνά γίνονται χωρίς λόγοι. Αυτή η ιστορία μας διδάσκει ότι η αληθινή πίστη δεν έχει να κάνει με το να βρίσκεις την τελειότητα στους άλλους, αλλά με το να βλέπεις την πραγματική πληγωμένη καρδιά κάτω από την πανοπλία και τα ψέματα. Ο Έκο δεν είδε μόνο ένα ελάττωμα, είδε τον πόνο και απέδειξε ότι η πιο αγνή συγχώρεση συχνά έρχεται με 4 πόδια. Αν αυτή η ιστορία αλήθειας, θεραπείας και δεσμού μεταξύ ενός βετεράνου και του σκύλου του σας άγγιξε, παρακαλώ σκεφτείτε να τη μοιραστείτε με κάποιον που καταλαβαίνει αυτό το είδος πίστης. Διαβάζουμε κάθε σχόλιο και θα θέλαμε πολύ να ακούσουμε τις σκέψεις σας για το ταξίδι του Νέιθαν. Η υποστήριξή σας με την εγγραφή σας μας βοηθά να συνεχίσουμε να μοιραζόμαστε αυτές τις ιστορίες. Σας ευχαριστούμε που μας ακούσατε. Η πιο πρόσφατη ιστορία μας είναι έτοιμη και σας περιμένει. Απλά κάντε κλικ στο βίντεο που μόλις εμφανίστηκε στην οθόνη σας.